Είμαι πολύ αγαπημένος, φίλε. Τι έπατε, δε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγα κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προπροάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην Κάτω Τούμπα ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νεοέλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό της κακομοίρας με τον Κωστή Ραπτόπουλο. Καλώς τη δόξα της συνοικίας μου. Και τον Γρηγόρη Κόκκινο. Έτσι παίρνεις την προστόπιση περιστέρα μου, τσαπερδόνα μου, κουκουνάρα μου, τόπι. Της κακομοίρας στο αθλητικό Μετρόπολης. Μικρό, μικρό του μύρου κάματου. Μικρό του μύρου κάματου κι η κάψα μου μιγάλη. Λέω τη μια να πάντευτο, μα πιο καλά σαν του σκυφτώ. Μα πιο καλά σαν του σκυφτώ του αναβάλω πάλι. Τα λιρά, τα λιρά, τα λιρά μόνο έντικα. Τα λιρά μόνο έντικα, μη τις κρατήσεις δέκα. Δεν φτάνουν για πάρτι μου κι θέλουν κι γυναίκα. Δεν φτάνουν για πάρτι μου κι θέλουν κι γυναίκα. Όχι, θέλουν κι γυναίκα. Καλησπέρα σε όλους. Μετρόπολης 95,5 FM, παρέα θα είμαστε από τώρα μέχρι και τις 4 εδώ στο 95,5. Της κακομοίρας με τον Κωνσταντίνο Χατζηγεωργίου στη ρύθμιση των ήχων, τον Θανάση Καλαμπάκα στο production, είναι ο Θανάσης. Η κυρία Λίλα Γκουλιώνη με την Παναγιώτα Χαλκιά στη γραμματιακή υποστήριξη. Ο Κωστής Δραπτόπουλος με τον Γρηγόρη Κόκκινο στα μικρόφωνα του Μετρόπολης 95,5 FM. Είμαστε παρέα με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, οι οποίοι φροντίζουν για την οριστική διαγραφή του αυτοκίνητού σου. Κρατάς μόνο την άδεια στο χέρι, τηλεφωνείς στο 18133, όλα τα άλλα τα κάνουν οι αδερφοί Κωνσταντινίδη. Γρήγορα, αξιόπιστα, μόνο με ένα τηλεφώνημα και στην καλύτερη τιμή της αγοράς, το 18133. 9.55 και ένα το μήνυμα στο 54.340, Μετρόπολης 95,5. Στέλνετε ό,τι μήνυμα θέλετε στο Facebook και να πω ότι μεγάλο μας χορηγός είναι η Εσκιάδης Βαροδήμων στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών, λίγο μετά το Αλφακτέο, εκεί όπου μπορείτε να αποκτήσετε Skoda, Kia, Hyundai, να τα αγοράσετε με εγγύηση χαμηλότερης τιμής, να βρείτε τα περισσότερα αυτοκίνητα τιμοπαράδοτα, να προσφέρονται για οδηγική
για το test drive, δηλαδή για μια βόλτα, και να δείτε αν είναι αυτό το οποίο πραγματικά βλέπετε στη διαφήμιση, ταιριάζει στα γούστα σας, πώς αισθάνεστε, γιατί είναι άλλο feeling να είσαι και μέσα στο αυτοκίνητο, δεν είναι, Κώστα? Άλλο να το οδηγείς και άλλο να το βλέπεις και μετά να το οδηγείς. Σκοπός είναι να το καβαλήσεις το αυτοκίνητο πρώτα. Ναι, να το δεις, να κάνεις τέσσερις οδηγού πίσω, να δεις τους χώρους, εσύ όπως πάντα να ρωτήσεις τα άλογα. Εγώ άμα έμπαινα στο αμάξι το δικό μου για να το οδηγήσω και να το πάρω μετά, δεν θα το έπαιρνα. Ναι, σωστό. Δεν θα το έπαιρνα. Εκτός αν, υπάρχει ένα εκτός κομμάτι... αν για κάποιο δώρο, για κάποιο λόγο σου κάνανε δώρο ένα αυτοκίνητο. Θα το πουλάγα και θα παίρνα άλλο. Εκείνο το καβαλάς. Δεν θα το έπαιρνα το δικό άλλο. Ναι. Γιατί δεν το έπαιρνα. Στα παλιά χρόνια, καταρχήν να πω περισσότερα, στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκη Αθηνών ή στο 23-15-96-596. Για παλιά χρόνια. Τα παλιά καλά χρόνια που τα προσεξήθηκαν, τα πλέγαμε 8 στα 7. Ναι. Πολλοί επιχειρηματίες και τώρα με ακούνε και είναι και φίλοι, γνωστοί μας κάποιοι από αυτούς. Δεν έχουν αφάντε, ε. Όχι, έχουν μια χαρά. Έχουν. Κάνε σε τραγουδιστές δώρα αυτοκίνητα. Ναι. Τι να πει ο άλλος τώρα, δεν το παίρνω. Ναι. Το έκανε δώρο. Ναι. Λοιπόν. Εντάξει, και όχι και φτηνά αυτοκίνητα, αλλά αυτοκίνητα για την πλήρη. Μπουζοξίδε. Κάνανε αυτοί στους... που είχαν τα καταστήματα, ρε παιδί μου, του κάνα δώρο και ένα αυτοκίνητο. Λοιπόν, τώρα τι είναι, θα σου κάνει δώρο ο Ανδρώνης ένα αυτοκίνητο τώρα, λέω τώρα, μια BMW πισωκούνα. Βρίσκει μια Lux γιατί τα πήγε καλά το ραδιόφωνο. Του 2002 αυτή που σου αρέσει. Κουκλί, αυτά εδώ. Καλά, πάλι φάει καλαμαράκια τώρα στο ραδιόφωνο. Συγγνώμη τώρα. Σου κάνει, σου κάνει καρδιά. Ναι. Μπορεί να μην είναι το χρώμα που σου αρέσει. Πάνε ένα τέταρτο χρόνο να μας κάνεις. Θες τώρα να πάρεις να δαγκώσεις τον Ανδρώνη και τώρα και φέρεις παραδείγματα. Τελείωνε. Αν θέλω θα ανέβω στο γραφείο. Έλα, άιτε τώρα. Τελείωνε. Εσύ το δάγκωσες 400 ευρώ για να φας ένα σάντουιτς με σουβλάκι. Έλα, τελείωνε. Σαχλαμάρα. 400 ευρώ για ένα σάντουιτς. Τελείωνε. Δεν υπάρχει. Θα πάμε με, δεν υπάρχει, με δίζελ τώρα πάλι. Άιτε, τελείωνε. Με δίζελ. Πάνε στα θέματα. Στα θέματα. Ένα είναι το θέμα. Καταρχήν έχουμε τσάπιο λένε σήμερα. Αυτό είναι καλό, αλλά τα μάτσα είναι μάπα να πούμε. Τα μάτς είναι μάπα, τα μάτς. Μάπα είναι τα μάτς. Τι έγινε τώρα. Παίζει η Ρεάλ με την Άγιαξ. Περίμενε. Να σε πονηρεύω. Ναι. Να σε πονηρεύω. Ναι. Λοιπόν. Κάτσε ρε κόκκινε, μιλάς με την κοπέλα τώρα. Τελείωνε να πούμε. Είναι δικαίωμά μου. Είναι δικαίωμά σου την ώρα. Δεν μπορεί να πας στο διάλειμμα να μιλήσεις. Πρέπει την ώρα. Δεν έχουμε δουλειά την ώρα. Α, έχεις δουλειά. Σκότω. Κύριε Ανδρώνη, δουλεύει. Λέει. Τι Champions League έχει σήμερα, ρε. Τι να κάτσει. Πρέπει να πάμε στο Champions League. Καταρχήν, θα δώσω εντολή στον Κιμπόκο. Ναι. Την επόμενη φορά να μην σε μιλήσει. Ναι, ναι. Να σου δώσει μία έτσι μπαμ. Για ποιο πράγμα. Μία με το που θα βρει θεία. Ναι, τι λέει. Να σε αφήσει τον τόπο. Καλά, τι καλό παιδί που είναι ο Γρηγόρης, καλά, κοιτάξτε τον. Βρίσε εμένα. Ακούστε το τι. Βρίσε τη μάνα μου που είναι στο χώμα. Βρίσε ό,τι θέλει. Τι καλό που είναι. Είναι δυνατόν να βρει τα θεία. Γιατί και ο Ιωαννίδης τα έβρισε και βγήκε ο υπουργός. Δεν κατάλαβα. Και ο Καραμαλής τα έβρισε και βγήκε πρωθυπουργός. Γιατί δεν κατάλαβα εμείς, επειδή είμαστε ταπεινοί, δεν μπορούμε να βρίζουμε. Άσε ρε κόκκινε. Καλό παιδί, εντάξει, θα πούνε, καλό είναι. Καλώς, καλώς. Μπορείς να μην βρεις τα θεία. Ό,τι γουστάρω βρίζω. Άμα θες, μην να βρεις. Βρίζει εμένα. Βρεάσε με καημένα. Βρίζει τη μάνα μου που είναι στο χώμα. Δεν θέλω να βρίσω τη μάνα σου, ρε φίλε. Δεν θέλω. Τι με κάνει η μάνα σου. Γιατί να βρεις την μάνα σου. Έτσι γουστάρω, ρε φίλε. Τώρα, πρέπει τώρα να με κάνεις παρατήρηση on air. Γιατί δεν μου την έκανες εκτός αέρα. Πρέπει στον αέρα να κάνεις τον καλό. Ναι, γιατί μου ήρθαν πάρα πολλά μηνύματα και μου λέει σε παρακαλώ. Ναι. Μεταβίβασέ το. Γιατί ναι. Αν σου το πω εκτός αέρα θα μου το πεις. Εγώ κόκκινε, γιατί να το βρίζεις. Άκουσε κόκκινε. Εγώ ποτέ 20 χρόνια εδώ δεν ήρθα να το παίξω άλλος από ό,τι είμαι. Εντάξει. Τσαλακώνω, με κάνω ράνο. Εντάξει, είμαι αθυρόστομος, βρίζω, μαλώνω. Έχω άλλα καλά, έχω άλλα στραβά. Άνθρωπος είμαι με ελαττώματα. Εντάξει. Εξωγήινος. Ναι, εντάξει, πάνε τώρα στα θέματα. Τώρα μην κάνεις τον καλό. Θερμή παράκληση. Δεν κάνω τον καλό. Δεν είμαι καλός. Έλα, εντάξει. Θερμή παράκληση. Θα σε δώσουν από τη Μητρόπολη σε σύντη. Έλα, τελείωνε. Θερμή παράκληση. Ας μην κάνεις τον καλό. Άμα ήθελες να το κάνεις τον καλό, τον έκανες εκτός αέρα και να μην σε άκουγε κανένας. Άστο, πάμε παρακάτω. Εκτός αέρα, άμα το έλεγα θα μου βρει. Έλα, βρε, τελείωνε τώρα όλοι καλά παιδιά τώρα. Να ούτω γλυόλι γίνατε τώρα. Άιτε, καλά παιδιά. Άιτε, τελειώνετε. Η κοινωνία υποφέρει από τα καλά παιδιά. Από τα κακά παιδιά δεν υποφέρει, να έχεις υπόψη σου. Από τους αθυρόστομους, από τους καυγατζίδες, από τους γυναικάδες, από τους περίεργους, από τους μπελαλίδες, η κοινωνία δεν είχε πρόβλημα. Από τα καλά παιδιά είχε πρόβλημα η κοινωνία, αν θες να μάθεις. Και αν θες να κάνουμε κουβέντα. Άσε τώρα, μην το παίζετε ηθική και τέτοια. Άιτε, τελειώνετε. Τα ηθική λέγια πουλάτε στον Άι Θαράπη, όχι σε μένα. Έλα, πάνε στα θέματα τώρα και άσε την Παναγία ήσυχη εκεί που είναι. Λοιπόν, πάμε. Είναι πολύ έξυπνο η book. Ναι. Γιατί? Καταρχήν, τι να δούμε σήμερα, πες μας. Αν δεν παίξουμε να ποντάρουμε τίποτα, τι να δούμε. Να δούμε τη Ρεάλ με τον Άγιαξ. Όχι. Τι να δω. Τον Ντόρτμουντ Τότεναμ. Πόσο έληξε το πρώτο μας, Τότεναμ Ντόρτμουντ. 3-0. 3-0, ποιος κέρδισε. Η Τότεναμ. Η Τότεναμ κέρδισε 3-0 την Ντόρτμουντ. Και θα ανατρέψει η Ντόρτμουντ τώρα την έχει την Ντόρτμουντ. Δεν μπορεί την Ιρενβέργη να πάρει.
Την Ερεμβέρη δεν μπορεί να πάρει. Πασούλα. 0-0. Τέλειωσε. Έχασε από την Άουσμπουργκ 2-0. Θα χάσει το πρωτάθλημα. Και έχει γυρίσει. Όπως θα το χάσει η Λίβερπουλ από τη Σίτη. Να τελειώσει. Έλα να τελειώσει, να λέγει. Μόνο πάω δεν μπορεί να το χάσει το πρωτάθλημα. Αυτά τα γράφω εγώ ναι. από προχθές. Καλά, καλά, δεν είπα εγώ ότι δεν τα γράφει. Εσύ τα γράφει. Ναι. Από προχθές για σήμερα. Εντάξει, ναι. Γράφω. Ναι. Εντάξει. Ναι. Άμα θες κράτα και για σήμερα. Ναι, βρε πουλάκι μου, λέγε. Ναι. Τα γράφω προχθές για σήμερα. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν. Ενώ έχει γυρίσει ο Ρόης, δεν βελτιώθηκε η εικόνα της. Τι γυρίσει, ο Ρόης είναι χειρότερος από τον Τόνσον. Τον έχω δει εγώ τον Ρόης. Δεν είναι χειρότερος. Χειρότερος από τον Τόνσον. Είναι ένα παιδί το οποίο έχει περάσει πολλά. Αλλιώς θα παίζει ακόμα. Τι πέρασε δηλαδή, πες μας να μάθουμε. Τραυματισμούς. Τραυματισμούς. Είναι Fiat γι' αυτό. Ο λόγος που αξίζει είναι αστοιχηματικός. Λοιπόν. Πρώτον είναι λόγω γερμανικής νοοτροπίας. Μάλιστα, ναι. Γιατί οι Γερμανοί δεν έλεγε όλοι είναι και στο τέλος κερδίζουν οι Γερμανοί. Γιατί είναι υποχρεωμένοι να ανοιχνούν. Και επειδή εμπιστεύομαι την Tottenham. Στον μετά... χώρο το μεγάλο, με τον Kane, θα μπράβο. Βγει ανοιχτά. Όχι μόνο με τον Kane. Με ποιους, με τους μεγάλους, ναι. Λοιπόν. Τι θα έχουμε, διπλό. Εγώ θα τον πετάω διπλό. Διπλό. Δηλαδή η απόδοση είναι με εξιτάρι, 3.65. 3.65 εξιτάρι απόδοση. Ναι. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, μπορεί να εκτεθώ. Μα η ποδοσφαιρική σκέψη που κάνεις είναι λογική. Λοιπόν. Σου πες θα ανοιχτούν, μπορεί να πάει καμιά κόντα. Δύο είναι οι λόγοι. Ναι. Ο Ποκετίνο είπε ότι εμείς... Η άμυνα της Tottenham καλή είναι. Ναι. Ναι, είναι πολύ καλή, ε. Τη βλέπεις για πολύ καλή δεν είναι. Πόσα γκολ έχει φάει η Tottenham. Στα να δω. Πόσα γκολ έχει φάει η Tottenham στο πρωτάθλημα. Στα να δω. Πόσα γκολ έχει φάει η Tottenham που είναι καλή άμυνα. Παίρνουμε εσύ. Δεν ξέρω γιατί εγώ δεν τη βλέπω να είναι και πολύ καλή. Το πρωτάθλημα δεν το παίρνει από την άμυνά της. Νομίζω η Tottenham. Έτσι νομίζω εγώ ρε φίλε. Η τώρα... Tottenham είναι μια ομάδα η οποία συνήθως άνοιγε τα παιχνίδια. Από ένα άνοιγε τα παιχνίδια. Έπαιζαν στο πρωτάθλημα. Όσα φάμε και όσα φάμε. Άμα τάκλυνε τα παιχνίδια θα γίνει. Κάποια στιγμή μπήκε σε τακτικό επίπεδο. Μάλιστα, ναι. Λοιπόν, και μπορεί όντως ο Ποκετίνο να χρησιμοποιήσει ένα πολύ καλό άλοθη ότι για να αλλάξει μια ομάδα πρέπει να αλλάξει νοοτροπία. Ναι. 30 γκολ έχει φάει σε 28 αγώνες. 39, συγγνώμη. 39 γκολ έφαγε. Έχει βάλει 61 και έχει φάει 39. Άρα... Δηλαδή δέχεται περίπου 1,1 γκολ σε κάθε παιχνίδι. Και τι είναι αυτό, άμυνα είναι αυτό. Για ομάδα που κάνει πρωταθλητισμό είναι άμυνα αυτό. 30 γκολ να φάει έχει το πρωτάθλημα. Έχει βάλει 61 όμως. Τι έβαλε. Πρέπει ας την επίθεση. Πίσω τι έχει κάνει. Ας την επίθεση. Δεν διαφωνώ. Η επίθεση δεν φέρνει το πρωτάθλημα. Η άμυνα το φέρνει. Πάμε παρακάτω. Δεν διαφωνώ. Η άμυνα φέρνει τα πρωταθλήματα. Ποια επίθεση. Επειδή επιθετικά ζωγραφίζει. Τι κάνει. Ζωγραφίζει. Ζωγραφίζει. Ναι. Και ο Ηλιόπουλος ζωγράφιζε. Στις κυρίες της Τρομερός το ποιος ήταν. Δεν ξέρω. Τι έκανε. Ζωγράφιζε. Αλλά ήταν διαπέταμα οι ζωγραφιές. Α σε ρεκόρ. Εγώ λέω ότι επειδή η Ντόρτμουντ. Ναι. Το μυαλό του έχει περισσότερο να πάρει στο πρωτάθλημα παρά να προχωρήσει γιατί ξέρω ότι είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Ναι. Το έχασε το πρωτάθλημα η Ντόρτμουντ. Τελείωσε το παραμύθι. Το έχασε. Του καλά. Και η Λίβερπουλ εδώ και δύο μήνες το έχασε. Ωραία. Ποιον έχει προπονητή η Μπάγκερν. Τι ποιον έχει έναν που βάφει τα μαλλιά του. Πώς το λένε. Ένα Σέρβο δεν το θυμάμαι. Μίκης Λίτσης πώς το λένε. Ναι. Ένα Σέρβο. Τον Κόβατσε. Τον Κόβατσε. Ναι, ένα Σέρβο. Δεν βάφει τα μαλλιά του γιατί είναι μικρός. Τι δεν βάφει. Δεν βάφει τα μαλλιά του γιατί είναι μικρός. Μόνο προδεφήκας δεν βάφει τα μαλλιά του. 51 χρονών δεν έχει μια άσπρη τρίχα. Δημήτρης. Τα βάφω άσπρα, λέει. Δημήτρης. Τι Δημήτρης. Πρωταθήκας Δημήτρης. Χρήστος. Τι Δημήτρης. Είχα να Δημήτρη πρωταθήκα. Εγώ πρωταθήκα, δεν είχες. Πολύ πρωταθήκες είναι. Πρωταθήκας ήρθε εκεί στο Reunion, 51 χρονών, το βλέπουμε πάλι μαύρα τα μαλλιά. Τα βάφω άσπρα, λέει, και αυτά μαυρίζουν, λέει, από μόνα τους. Τα βάφω άσπρα, λέει. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν κάνουν. Ρητίδα, μισή ρητίδα δεν έχει. Λέει, τι κάνεις ρε πρωταθήκα, ποιο είναι το ρητίδες. Κάνα χοντρό δεν έχει ρητίδε. Έχει δει κανένα χοντρό να έχει ρητίδε. Έχει δει καμιά χοντρή άσχημη στο πρόσωπο. Καλά, εσύ λες ότι δεν είμαι χοντρό. Τώρα λες ότι είμαι χοντρό. Έχει δει κανένα με παριτά κιλά με γλυκάδια εδώ στα μάγουλα και βυζιά. Γλυκάδια να έχει ρητίδε. Κάνα χοντρό. Το Βενιζέλο έχει ρητίδε. Ρητίδε έχει κανένα ξερακιανό. Κάνα σαν τον Εμπεχλέρα. Κάνα που έχει τα μάγουλα προ τα μέσα σαν το στεριού, τα τολάκι. Αυτοί έχουν ρητίδε. Οι μπουλούκοι δεν έχουν ρητίδε. Εσύ δεν έχει ρητίδε. Γιατί εγώ είμαι χοντρό. Εγώ έχω λιπαρό πρόσωπο. Ακόμα σπυράκια. Σπυράκια έχω. Εγώ δεν έχω σπυράκι. Τι σπυράκια έχεις. Εσύ σπυράκια μέσα τα σπυράκια με τα σπάσεις θα βγει ο φαλός από τον Τζόνι Γουόκερ. Και για τον Κιμπόκο και για τον Αλέξανδρο και για ό,τι. Σιγά σιγά λοιπόν, σιγά. Εγώ λέω ότι αξίζει. Ναι αξίζει. Να ποντάρεις. Το διπλό. Εντάξει ρε φίλε. Εντάξει. Το δεύτερο παιχνίδι. Δεύτερο. Επειδή τα έχω δώσει και στην Εφέλη. Η Άγιαξ θα πιέζει στη Ρεάλ τώρα. Ναι. Εγώ λέω το Ρεάλ. Παίζει. Αυτό το μάτς, 7 συν, να βγει. Αστεία απόδοση. Πόσα λέει, δίνει 20 μονάδες. Ποιο το 7 συν, πόσα δει. Το 7 συν. Το 7 συν, να ανοιχτούν εκεί. 9,75. Τίποτα. Τι να το παίξεις. Τι να το παίξεις. Να βάλει 3 ευρώ. Βέβαια, ναι. Σωστά. Λοιπόν, να το δίνει 20, όπως το λες, να παίξεις. Άσε ρε, αύριο είναι τα μάτς. Σήμερα είναι κλάι μάι. Να τελειώσω. Να τελειώσω. Δεν διαφωνώ με αυτό. Έλα τώρα. Εγώ το Real Ajax το βλέπω ρεπετησιόν, επανάληψη δηλαδή. Τι ρεπετησιόν.
ρεπετισιόν, επανάληψη. Πες τα ελληνικά, δεν καταλαβαίνουμε. Ρεπετισιόν. Είπα, το μεταφράζω κιόλας. Και δεν ξέρουμε εμείς τώρα. Επανάληψη του πρώτου αγώνα. Δηλαδή. Να σκοράρουν και οι δύο ομάδες και να βγει όφερ. Αλλά είναι αστείες οι αποδόσεις. Δηλαδή, τον Άστο δίνει ένα 50. Το αύριο το δίνει ένα 30. Δεν θα βρει καμιά εταιρεία καλή που δίνει παραπάνω στον ΟΠΑΠ θα παίξουμε. Μα δίνει ο ΟΠΑΠ καμιά διαφήμιση. Παίρνουμε. Άμα παίρνουμε, καλώ. Παίρνουμε. Άμα δεν παίρνουμε. Εγώ λέω τι εδώ αποδόσεις. Ράσε τώρα με τον ΟΠΑΠ. Αυτές παίζουν περισσότερο κόσμο. Εμείς παίζουμε στο εξωτερικό. Έχουμε την κάρτα να πούμε και παίζουμε στο εξωτερικό. Να είσαι γερός να μπορεί να παίξει. Εντάξει. Λέω ότι πιθανότατα. Γιατί άμα άρρωστο δεν μπορεί να παίξει, δεν είναι από το σπίτι. Λέω πιθανότατα να έχουμε επανάληψη. Να έχει λεφτά να μην του ίδιου σκηνικού. Γκολ και από του δύο και over. Τέλειωσε. Αύριο αλλά είναι αστείε οι αύριο είναι τα μάτσα. Ωραία, πάμε από τώρα για αύριο. Γιατί μέχρι αύριο θα βγουν άλλα. Μπορεί να πεθάνουμε μέχρι αύριο. Άλλα πράγματα. Σωστά, ναι. Να έχετε, επειδή μπορεί να μην δούμε τα ραδίκια ανάποδα, να ξέρετε από σήμερα τι βλέπουμε για αύριο. Άντε, κάνω. Πόρτο Ρώμα. Πόρτο Μάτσο, πώ έλεγε. Θα λε πάντα στον κόσμο. Προηγήθηκε 2-0 η Ρώμα. Ναι. Και μείωσε 2-1 η Πόρτο. Και τώρα παίζει Πόρτο Ρώμα. Αυτό είναι δίπλο. Περίμενε, βρε κεφάλα. Αυτό θα λέει στον κόσμο τι συμβαίνει στις ομάδες. Μπράβο, Γρηγόρη μου, πες τα εσύ. Η Ρώμα προέρχεται από την ήττα στο τοπικό ντέρμπι από την Λάτσιο με 3-0. Ωραία. Μπορεί να σκεφτεί κάποιο ότι είχε το μυαλό του στο παιχνίδι του. Σωστό, αφού και για προτάσμα δεν πάει. Η Πόρτο του Κονσεϊσάο, ναι, που έχασε, ήταν πρώτη, έχασε 1-2 από την ομάδα του Σάμαρη και του. Έμαθε αν έπαιξε επικά ο Σάμαρη. Ο Σάμαρη. Πάντω στον Ηρακλή. Ρε, έμαθε ότι. Ράσε με το Σάμαρη. Καλά. Με τον καινούργιο προπονητή έχει πάρει χρόνο συμμετοχή. Βράσε με το Σάμαρη. Κάνει παπάδε. Καλά. Ναι. Και η Πόρτο δεν έχει ψυχολογία. Ναι. Δηλαδή πιστεύω ότι το φορμάρισμα τη βρίσκει σε κακό timing. Ναι. Και στη Ρώμη δεν ήταν καλή. Ναι. Για διπλό δεν είναι. Ναι. Αλλά να μπουν γκολ και από του δύο και. Και over. Ναι. Το οποίο θα πληρώνει κοντά στο δίφραγκο. Διπλό το παίζω εγώ. Αυτό το μάτσι. Αυτό το βλέπω εγώ διπλό. Αυτό είναι για αντεπίθεση. Και ιστορία. Λοιπόν, και θα σου δώσω και μια είδηση για το άλλο. Μπράβο. Είχα παίξει Manchester United με την Paris Saint-Germain γιατί έλειπε ο Neymar. Paris Saint-Germain. Ωραία, πώς το λες, ωραία. Πω, τι το λες, πώς. Είσαι για μεταγλωτισμένο αυτό να πεις. Πω, να κάνεις μεταγλωτισμένο παραμύθι. Κάτσε. Να σε βάλουν. Paris Saint-Germain. Πω, τι γλυκά που το λέει. Ωραία. Το πρώτο μας τι έλειξε. Αυτό έλειξε 0-2. Ωραία. Παρασύρθηκα τότε ναι. από το άστρο. Την πορεία, την ναι, άβρα που έβγαζε ναι, United και ναι. τη συνεχίζει στο πρωτάθλημα. Και αυτό μπορεί να βγει διπλό. Ήταν η πρώτη μου επιλογή. Και αυτό θα μπορεί να βγει διπλό. Μέχρι που μπήκα χτες στο... ναι. στην αποστολή. Πού και τι έγινε. Νοσοκομείο η Manchester. 11 παίκτες εκτός. Τι πάθα, διάρρεια, τι πάθα. Όχι, ρε, έχουν τραυματιστεί. Τραυματισμούς. Σάντζες λείπει ο ένας, λείπει ο άλλος. Δηλαδή έχει τόσους πολλούς τραυματισμούς. Ναι. Ξέρεις τι βλέπω αυτό. Το βλέπεις 4 με 6 γκολ αυτό. Όχι. Όχι, τι βλέπεις. Τους βυστέρνει κανένας χ. Ναι. Όλοι καλά. Όλοι καλά. Δηλαδή αποκλείεται να είναι τόσο αδιάβαστη ναι. η Manchester ναι. να πάει να διασυρθεί. Ναι. Αποκλείεται να είναι τόσο τυχερή η Πάρη ναι. να μην γίνει να ζει την αιστεία το του, του Μπουφόν. Λέω, αξίζει το ρίσκο. Μάλιστα. Αυτό είναι fanbet. Δεν είναι. Fanbet πάλι τι είναι σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι παίζει κάτι για το ονόρε. Ότι παίζει κάτι για να το παίξει. Ό,τι πει. Δεν αξίζει τι να παίξει. Ένα 45 Πάρη. Εντάξει. Για ποιο λόγο να κερδίσει. Αντίθετα έχει καταπληκτικά σημεία. Ναι. Σας έχω γιατί τα έχω έτοιμα ναι. για τον κύριο Παλί. Εντάξει. Εντάξει, εκεί ελπίζω. Εκεί να τα δεις εκεί τα μάτια μόνο σου, στον κύριο Παλί. Και εγώ δεν κάθομαι την Πέμπτη να δω, κύριο Παλί. Έχει λεφτά, ρε. Α, δεν έχει λεφτά. Έχει ψωμί. Ωραία, έχει ψωμί. Εκεί θα πάρουμε... Αυτά είναι τα θέματα τώρα για το Champions League για να ζεστάρουμε λίγο τον κόσμο. Αυτά σας ζεσταίνουμε, σας δίνουμε μια εικόνα. Λέω, οι πολλές απουσίες της Manchester. Ναι. Με απομακρύναν από το διπλό. Τώρα, άμα δούμε κανένα μήνυμα. Για προδιάθεση το κοινό, το άλλο μισάρο, τι θα πούμε. Έτσι, να μην, θα σας πούμε τι συμβαίνει. Ναι, για πες. Με την απόφαση την οποία πάρθηκε. Σιγά. Με τον υποβασμό του Όφη και του Γυμνιακού. Θέλω να προβληματίσετε, να προβληματιστείτε σιγά. Πάρα πολύ καλά. Ναι. Για το τι θα γινότανε σε περίπτωση που αφορούσε αυτό το θέμα άλλες ομάδες. Ναι. Και τι θα γινότανε για τη δικιά σας αγαπημένη ομάδα. Ναι. Τι θα λέγατε, ναι. αλλά όχι λόγια. Θα πάρετε τα μέτρα και θα σταθούν. Δεν θα το πεις τώρα. Το πω εγώ, θα το συζητήσουμε. Στη δικιά μου την ομάδα κάνουμε το. Θα εφαρμοστεί ο νόμος, θα πούμε. Οι νόμοι εφαρμόζονται παγκοσμίως στους μικρούς. Να ξέρεις. Όχι. Σπάνια περίπτωση. Τότε κάτι Γιουβέντους, κάτι ιστορία. Και στην Αγγλία και στην Γερμανία. Είστε στην Ελλάδα όμως. Μόνο στην Ελλάδα γίνεται. Στην Ελλάδα. Καπιταλιστική. Πάμε σε διάλειμμα και μιλάμε. Κομμουνιστική κυβέρνηση, σωστά.
Λοιπόν, εδώ είμαστε παρέα με τον Κλειδαρά. Στέργιος Πετκανίτσας, Δελφών 109 και Μάρκου Ότσαρ Γωνία. Πηγαίνετε εκεί για να βγάλετε κλειδιά με immobilizer ή τηλεφωνείτε στο 85 27 27. Αν έχετε πρόβλημα με κλειδιά, κλειδαριά, ασφαλεία, λουκέτα, χρηματοκιβώτια, οτιδήποτε μπορεί να φορά κλειδιά ή κλειδαρά, στο 85 27 27. Είχαμε λοιπόν χτες κατά τη διάρκεια της εκπομπής Κακομοίρας την απόφαση η οποία έλεγε ότι ο Όφη και ο Αιγινιακός υποβάζονται μία κατηγορία. Καλά πάντα. Και τιμωρούνται με πρόστιμο τόσο ο μεγαλομέτοχος του Όφη όσο και ο κύριος Νιώπας, ο οποίος ήταν τότε πρόεδρος με... Του τσακώσανε. Ναι. Ναι. Με απαγόρευση ενασχόληση με το ποδόσφαιρο εφόρου ζωής. Λεφτά θα πληρώσω. Από 60.000 πρόστιμο. Οι άνθρωποι αυτοί. Ναι. Τίποτα δεν είναι. Και τρεις παίκτες από 5.000. Από 5.000. Πού τα δώσω. Ερώτηση. Χάθηκα. Πού θα πάνε αυτά τα λεφτά. Καλή η απορία. Πρώτον, πού θα πάνε 60.000 αυτά... που θα πληρώσει ο Νιώπας 60.000 και ο άλλος το. Περίμενε. Ναι, πού θα πάνε. Δύο ερωτήσεις. Μάλιστα. Με ποιο σκεπτικό βγαίνουν το από 5.000. Δηλαδή, ένα παιχνίδι χειραγωγημένο όπως το βγάζετε. Ναι. Πάει να πει ότι και τα δοκάρια ήταν μέσα στο κόλπο. Το 6-0. Ναι. Το στήσαν. Γιατί τιμωρούνται τρεις και όχι. Και όσοι παίξαν στο παιχνίδι. Μπορεί να τους πιάσανε ρε κόκκινε με την τηλεφωνία. Να ήταν αυτοί που το στήσαν το παιχνίδι. Εντάξει. Ναι, αν εσύ αναφέρεις το όνομά μου και φαίνεται ότι εγώ συμμετέχω σε αυτό το πράγμα. Ρε, τώρα στη λεπτομέρεια θα κολλήσουμε τώρα. Θα σκαλώσουμε τώρα στο γρανάζι του νόμου στη λεπτομέρεια. Okay. Στήσανε οι άνθρωποι ένα μάτς, τους πιάσανε, την πατήσανε. Εντάξει. Έχουν στηθεί πολλά μάτς, πιάσανε αυτούς. Κάποιοι πρέπει να πιάσουν. Κοίταξε να δεις. Η κοινωνία είναι έτσι δομημένη. Σου λέει κλέβετε όλοι. Ωραία. Μπαίνω μέσα σε μια επιχείρηση εγώ και τη λέω τι, γιατί κλέβετε, εκεί κλέβετε. Μάλιστα. Θα πω, α, γιατί πιάσατε εμένα, εσένα πιάσαμε. Γιατί είσαι μικρός, γιατί είσαι αντικαθεστωτικός. Γιατί υπάρχει ο νόμος του ισχυρού. Ο ισχυρός την βάζει ζάχαρη, ναι. Και ωραία. Την πληρώνει ο αδύναμος. Μπορεί να κάνουμε 50 άτομα μια παρανομία και ο τροχονόμος να πιάσει εμένα. Γιατί τι από τροχονόμο, εμένα βγες να πιάσεις. Μα αυτό δεν είναι απάντηση. Ναι, εσένα βρήκα να πιάσω. Γιατί έτρεχες με 180. Για πόσο πρέπει να τρέχω, 130. Αυτή είναι η μεγαλύτερη αρνησία που κάνουν πολλοί, ναι, απέναντι στην τροχιά του. Σταματάει. Εμένα βρήκε να πιάσει. Επιτίθεται. Ναι. Ρε φίλε. Τι θα πει. Πες, μπήκε, μέσα, μπήκε μέσα στη μαρμίτα ένα χοντρό με μια γκόμενα. Πριν από δύο μήνες. Βλέπω εγώ τον χοντρό με την γκόμενα. Η γκόμενα καλή. Ωραία. Ψηλή, αδύνατη, ξανθή, λευκή. Ωραία. Πόδια άραγε ωραία. Ωραία ντυμένη κτλ. Βλέπω τον χοντρό. Χοντρό. Αφαλό χοντρό. Κοντό. Όχι ιδιαίτερα περιποιημένος, blue jean, πουκάμισο παλιό. Λέω αυτή είναι ύποπτη. Λέει τι ύποπτη, ή του ΙΚΑ είναι, λέω, ή είναι φοριακή. Λέω μια, πρέπει να κόψει τα αποδείξεις. Λέω αποκλείεται αυτός ο χοντρός να έχει κόμμενα αυτή. Τα είπα. Έρχεται να πούμε με, για απόδειξη, λέει δεν έχει εδώ. Ωραία, βάζει πρόστιμο. Λέει εμένα λέει βρήκες, εσένα βρήκε. Τι να κάνουμε δηλαδή. Εσένα βρήκε, το δίπλα βρήκε, το παραδίπλα βρήκε. Μπορεί ο άλλος που έχει μεγάλη επιχείρηση να μην μπει εκεί μέσα. Δηλαδή τώρα κάτσουμε να μαλώνουμε πού θα πάει αυτός. Εμένα βρήκε. Τι να κάνουμε τώρα δηλαδή. Βρήκε τον νόμο αυτούς τους δυο. Δεν βρήκε τον Ολυμπιακό με τη Βέρεια στο 3-0. Δεν βρήκε, ξέρω εγώ, μια άλλη. Βρήκε ή δεν βρήκε. Βρήκε, μπορεί να βρήκε, σου λέει εδώ. Δεν βρήκε ή δεν βρήκε. Μπορεί να βρήκε. Γιατί και για τον Τζίλο ακόμα ασχολούνται. Τι σου ζει Τζίλο. Γιατί για όλη η Ελλάδα ξέρει ποιος έδινε τον Τζίλο, τι ασχολούνται. Δηλαδή, τι, αν πα στον δρόμο να ρωτήσει την κόρη μου 14 χρονών, Ευγενούλα, ποιος έδινε τον Τζίλο, ένα χοντρό θα σε πει. Τι θα σε πει, λίγο να τον βάρεσε ή κοντό τον βάρεσε. Είπε, η κοινωνία το ξέρει. Τώρα ο δικαστής έρχεται σε πρόβλημα γιατί ο άλλος είναι ισχυρός. Άμα δίνω εγώ τον Τζίλο, με πόλεμο θα έρθουν οι ασφαλίτες έξω από το σπίτι, θα πούνε, έλα εδώ, τι έκανε. Σαν τον καραβό μου. Πλακώθηκε στο ξύλο, βάρεσε στο Τζίλο δύο γροθιές. Πάρ' τον αμέσως τον Αρτόπουλο. Θα πάρω το γρόλιο, να βρούμε καναριανό, ξέρω εγώ, εισαγγελέα. Γιατί για 10 μήνες θα πάρει 8, άσε ρε κοκκινέτα. Άκου τον παπαζί. Αντί για 10 να μας ρίξει 8. Ναι, τι τώρα. Όχι. Αυτός μπορεί να σου λέει. Θα φτιάξει. Ο γρόλιος είναι καλός να πει 50 χρόνια με αναστολή. Άσε τώρα. Με αναστολή. Ο γρόλιος μας έχει σώσει πόσες φορές. Ο Κούγιας μοιάζει ένα χοντρό θέμα, ένα ξυλοδαρμό, μέσωσε και αυτός μαζί με τον γρόλιο. Πλάκα κάνετε. Κύριε γρόλιο. Κύριε γρόλιο, συγγνώμη, πείτε μου λίγο με το Ραπτόπουλο τι έγινε με εκείνο το επεισόδιο. Τι είπατε στο δικαστή με την πουνιά. Κύριε δικαστή, ο πελάτης μου αμυνόμενος έβαλε τα χέρια του στο πρόσωπό του και τότε σε κουτουλιά στο χέρι. Το μάζεις
Ο εισαγγελέας λέει. Πείτε μου, κύριε δικηγόρο, κύριε συνήγορο, συγγνώμη, δηλαδή. Έλα. Ο πελάτης σας έχει σοά στα σφρένα, δηλαδή είναι συνεργάσιμος απέναντί σας, τι. Κοιτάξτε, μια παραβατικότητα, αλλά μετά το τέταρτο, πέμπτο ραντεβού βρίσκω άκρη. Γεια σου Χρήστο και Άγγελε, όπου γεννάστε. Αυτά λέτε τις βλακίες στα δικαστήρια. Αυτά λέμε. Δηλαδή, μπορεί να πείστε το δικαστήριο ότι έδωσε κουτουλιά στο χέρι του αλουνού και βούλωσε το μάτι επειδή έδωσε αυτός κουτουλιά. Λέει, μπορεί να γίνει και αυτό. Υπάρχει μια πιθανότητα. Αθώος ο κατηγορούμενος έδωσε. Εντάξει. Τώρα εγώ να με συγχωρείτε, φίλε, μισό λεπτό. Βλέπω ένα τώρα με μια μούρη παραβατικό. Και βλέπω ένα ωραίο παλικάρι, ο οποίος έχει δείρει αυτόν με τον παραβατικό, γιατί βλέπω τη μάπα του παραβατικού. Εγώ αν είμαι δικαστής, δεν θα τον κάνω. Θα σου πω αυτά τα μούτρα, εγώ αν ήμουν δικαστής, άμα είχες μούτρα περίεργα δεν γλίτωνες με τίποτα. Θα τον εκοζάριζα, να πούμε, με τι μάπα έχει. Άμα έκανε τον κακόμοιρο, ξέρω εγώ, πέντε μήνες παραπάνω. Άμα έλεγε, ναι κύριε πρόεδρε, αυτό έκανα, ζητώ συγγνώμη, ξέρω εγώ την επίγειή σας. Την ελαχίστη κύριε πρόεδρε, που λέει ο Κρόνιας. Την ελαχίστη κύριε πρόεδρε, τελείωσε. Ανθρώπινα είναι αυτά τώρα. Ρίξα τον Αιγινιακό, έχει πέσει ο Αιγινιακός. Τον Όφη λέει τον ρίχνουν, έχει πέσει Όφη. Δηλαδή τι κάνει ο δικαστής. Ρίχνει δύο ομάδες κατηγορία και οι δύο ομάδες αυτές ούτως ή άλλως θα πέφτανε κατηγορία. Το θέμα. Και ρωτάω τώρα εγώ. Ο Νιώπας τώρα. Απόλλων Σμύρνης Όφη τι το παίζει. Τι Απόλλων. Απόλλων Σμύρνης Όφη. Εδώ, επειδή είναι εφέσιμες οι ποινές και πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και με τον κύριο Νιώπα και με τον κύριο του Όφη, δεν ξέρω το όνομά του, και με τις ομάδες, μπορεί αύριο ο δικαστής να τις αθώσει. Οπότε δεν μπορεί να λέτε ότι αυτές οι ομάδες είναι. Σαν το μάτς, μπορεί να μην. Ναι. Ναι. Εμένουμε σε αυτά που ξέρουμε. Ωραία. Είναι ύποπτες. Ναι. Για παραβατική συμπεριφορά. Ωραία. Τώρα. Το ερώτημα είναι από το εξής. Λοιπόν, όχι. Όχι. Μπορώ να το θέσω. Μέχρι να βγει το αποτέλεσμα, αυτές οι ομάδες, οι βρωμιάρες, υποτίθεται που μπορεί να αθωθούν αύριο, γιατί τις βάζουν στο κουπόνι του στοιχήματος. Πόσο παίκτη του στοιχήματος πρέπει να παίξει Αιγινιακό ή Όφη στο στοίχημα. Και να σου το πω κι αλλιώς. Βγαίνει η απόφαση. Βγαίνει η απόφαση ότι αυτές οι δύο ομάδες είναι βρωμιάρες. Θα τις έχει το κουπόνι του στοιχήματος. Και αυτό. Εκεί είναι το θέμα. Όχι. Άλλο είναι το θέμα. Και το άλλο θέμα, τα 60 χιλιάρικα που θα δώσει, αν τα δώσει ο κύριος Νιώπας και ο κύριος Τόφη, πού θα πάνε, σε ποιο ταμείο θα πάνε. Πάνε τα παιδάκια για καρκίνο, θα πάνε στο γεροκομείο, θα πάνε πού. Στην ΕΠΟ θα πάνε. Στην ΕΠΟ θα πάνε. Καλοφάγωτα. Στην ΕΠΟ, η ΕΠΟ τους έβαλε τα φράγκα αυτά. Η δηλαδή. Επιτροπή Δεοντολογίας της ΕΠΟ. Είμαι υπέρ του Νιώπα. Νιώπα, είμαι σύμμαχός σου. Ερώτηση. Λέγε. Ακούει ο κόσμος τώρα και λέει. Α, ο Νιώπας είναι δικός μας άνθρωπος, να ξέρεις. Παοξάκι. Όχι, Παοξάκι. Είναι κανονικός δικός μας, δηλαδή είναι για τη μαρμίτα. Είναι για τον πάλο και με τον Κιμπόκο και τον. Πώς τον λέει τον άλλο, τον Αλέξανδρο. Να βάλω και τον Φωτιάδη και τον Νιώπα. Να πάρουμε ένα πούλμαν, να πάμε στις. Σταμάτα να κάνεις το γρόλιο. Μη. Προσπαθώ να σηκώσω τρία άτομα τον Πασκάλ πάνω. Γιατί έπεσε κάτω που κάνεις το γρόλιο. Γιατί? Έπεσε κάτω. Έπεσε κάτω. Γιατί το ξέρει το γρόλιο. Του αρέσει, ρε παιδί. Του αρέσει ο Γράγια. Του αρέσει. Πού να τον ακούς να κάνει τσάκωνα. Ο Γρόλιος μια φορά μας έχει κάνει ένας παοξής μήνυση, εμένα και τον Ντρούλινγκ, ότι κάνουμε το 2003 στον τελικό Άρης ΠΑΟΚ, ότι εγώ με τον Ντρούλινγκ παρακινούμε τον κόσμο στη βία. Οθούμε τον κόσμο στη βία. Αθωώθηκε ο Ραπτόπουλος, καταδικάστηκε τον παλικάρι. Δεν καταδικάστηκε κανένας, αθωωθήκαμε. Πάντα στο τέλος. Αθωωθήκαμε. Αθωωθήκαμε κανονικά. Γιατί δεν μπόρεσε να πείσει ο Παοξής που μας έκανε μήνυση ότι εμείς ήμασταν άνθρωποι στη μέσα από τη μαρμίτα. Όχι, δεν ήταν μαρμίτα τότε. Τότε ήταν ο Ραπτός στο πλεκτό. Έτσι λέγονταν η εκπομπή. Μαρμίτα την έκανα μετά. Μαρμίτα την έκανα μετά. Μετά που έβγαινε, που ξεκινούσε με τα ζωγραφιστά με τον Τάσο. Τον Τάσο, τον Μάριο και ποιον άλλον νικές. Εσένα τον Τάσο. Είχα έναν αστυνόμο ζητά. Έφαγε κάτι λεφτά από τον Ποπάη. Παράνομα στοιχήματα και τέτοια, το ψάχνουν να το βρούνε. Έφυγε από την πόλη. Ρε, έχω ζήσει μεγάλα πράγματα εγώ. Δεν θυμάσαι, δε θυμάσαι που με έλεγες ο Ποπάι ψάχνει το ζητά. Δεν με έλεγες ο Ποπάι ψάχνει το ζητά. Έψαχνε πολύ. Αφού δρατόρθωσε και δάγκωσε τον Ποπάι ο ζητάς, η μεγάλη μορφή. Μα τι έχω περάσει, παιδιά. Αυτά που λέμε στο ράδιο είναι το ενδέκατον. Τα 9 δέκατα. Τα 9 δέκατα είναι το νόημα της ζωής μας, να πούμε. Λέγε. Θα έπρεπε να λες για τη δεκαετία. Το ψάχνει ο Ποπάι. Και σε ένα ρεκόκυρο να τη σε νοιάζει ο Ποπάι που ψάχνει. Θα έπρεπε να του πει που μαζευόταν στο πάρκο και με ρωτούσαν ενημέρωση για να παίξουν στοίχημα. Πάρμο στοίχημα το ο Ποπάι. Δεν ήξερα ότι. Όλοι παίζαν προπό και με ρωτούσαν τι κάνει. Ο Ποπάι. Το παράνομο στοίχημα. Το παράνομο στοίχημα στο κέντρο του πάρκου τα Εθαράπη έδινε και έπαιρνε. Μόνο τα περιστέρια δεν στείναν τα μάτια εκεί πέρα. Ρε φίλε, τι πλάκα, ρε. Τι λολί, τι γέλιο, ρε φίλε.
Ρε, πού τα ξέρεις, τα έβαλα δορυφόρο ρολί. Ξέρεις τι σε έκανα τότε, τώρα θα ακούνε, αλλά πέρασαν τα χρόνια. Λοιπόν, τελετέξ δεν είχε στην Ελλάδα τότε. Πότε, ποια χρόνια δηλαδή δεν είχε τελετέξ? Τέλη δεκαετία του 80, πρέπει να το τελετέξ να μπήκε. Ναι. Δεν είμαι σίγουρος. Ναι. Λοιπόν, πολλά παιχνίδια αλλάζουν ναι. ώρες. Ναι. Λοιπόν, ήταν παιχνίδι να αρχίσει στις 5, άρχισε στις 2. Ήξερα άλλο που κάνει το book, καλές εποχές Βακέων Αγελάδων. Παίζει ρε παιδί μου, τι να σου πω, πες Fleetwood Town με την Luton. Ήξερα ότι αρχίζει στις 5. Η Luton όχι όπως είναι τώρα φαβόρη, outsider 6 φράγκα. Έβλεπα εγώ στο ημίχρονο 0-2. Έλα ρε εσύ, παίξε 20 χιλιάρικα στο διπλό. Πόσες φορές είχε πιθανότητες να αλλάξει αυτό το 0-2. Στις 100 άλλαξε τις 30. Τι καλός χριστιανός που είσαι. Τι καλός. Γάτος ο μικρός, έλεγε ο μεγάλος. Τι λέει. Πού τα βρίσκεις τώρα. Τι να κάνω κι εγώ. Εντάξει, τον επιούσε να βγάλουμε. Εξομολογήθηκε στον πάτερ μετά. Ότι είχανε κλεψιά. Τι να πω, ότι. Ότι έλεγα το τελετέξο. Δεν έπαιζα παράνομο. Μπράβο, ρε Γρηγόρη. Στα ίσια έπαιζα. Μπράβο, ρε Γρηγόρη. Όπως με παίζουν. Καλώς, καλώς. Εσύ με αυτή βγάζουν από την γανιό του. Καλώς κλέφτης χριστιανός και εσύ. Ναι. Λοιπόν. Άλλα θέματα τι έχουμε. Είπαμε τα στημένα, δικαιολογήσαμε τον κύριο Νιώπα, είμαστε στο πλευρό του. Του καλούμε στη Μαρμίτα όποτε θέλει να έρθει. Ξέρω ότι ο Νιώπας είχε καλό κινητό δυνατό και τις αλλαγές τις έκανε με το. Έπαιρνε τηλέφωνο στον πάγκο. Ποιος ήταν προπονητής. Βγάλ τον. Αυτόν βάλε εκείνον. Μάλιστα. Γι' αυτό έφυγε εκείνος ο Ασπρομάλης προπονητής. Πώς λέγονταν. Πώς λέγονταν ο Ασπρομάλης που λέει εγώ φεύγω. Τι Ασπρομάλης και Μαυρομάλης ρε βίνε. Να ξέρετε είναι ωραίες ομάδες. Ότι όταν φεύγουν κάποιοι έχουν λόγο και φεύγουν. Αλλά το πιο ωραίο το έχω δει στον πρόεδρο του Πόμου Δανείων. Είχε ένα προπονητή. Εκείνο που το ξέρει. Το Ζαμπετάκι. Ο οποίος ήταν χρόνια. Χρόνια. Λοιπόν. Και τον έπιανε παλιός παίκτης των Μουδανίων αυτός και τη ΑΕΚ. Και τον έλεγε. Αλλαγή! Εν τω μεταξύ ο άλλος ούτε τους τύπους κρατούσε. Ο προπονητής. Ποιο να βγάλω! Με το τηλέφωνο. Τον τάδε. Δεν ακούω! Το καλύτερο το έκανε ο Κολυμπητός. Τα Μουδανιά ο πρόεδρος ασύλληπτος. Το καλύτερο. Δεν κρατούσαν ούτε τους τύπους. Το καλύτερο το έκανε ο Κολυμπητός. Η δικηγοράρα. Ποιος, ο Κουγιάς. Στο παιχνίδι με τη Λαμία. Ναι. Στο ημίχρονο. Ναι. Μιλάει στους παίκτες. Ναι. Είπε ο άνθρωπος ότι τους κοιτούσαν, τους εμψυχώσαν και ναι, να ναι. κάνουν. Προπονητής δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει προπονητής. Και βγαίνει μετά. Βγαίνει μετά. Είχε ένα προπονητή ο Κουγιάς, παλιό αστυνομικό, ίδιος Αυλονίτης. Καραλαμπίδης, αυτός παραιτήθηκε. Ναι, όχι ο Καραλαμπίδης. Όχι. Για τον Ιγυμιακό, ναι. Πώς το λέγανε αυτό που πήγε να προπλακώσει τον Κουγιά, Γουμάρη, προπονητή. Πώς το λέγανε, ρε. Παλιός αστυνομικός, παλιός ήταν μπάτσος, παλιός τον έκανε προπονητή με το ζόρι ο Κουγιάς. Και του λέει, κάνε αυτή την αλλαγή, ορμάει να τον πλακώσει τον Κουγιά. Μετά είπαν όχι, λέει, εμείς λέει καλή. Μιλάμε ποδόσφαιρο τώρα. Όχι, δεν πήγαμε να μαλώσουμε, λέει. Τι μάλωσε, πήγε τον φάει λάχανο. Να πανηγυρίσουμε. Πήγε ο Αυλονίτης να τον φάει λάχανο. Πανηγυρίζαμε, λέει, την νίκη του Σόμπαν. Ναι, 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 καλά, εντάξει. Σιγά, σιγά. Συμβαίνουν τρομερά πράγματα. Σιγά, βήχε. Στο Ελλαδιστάν. Άλλα θέματα. Λοιπόν, άλλα θέματα. Ναι. Λοιπόν, θέλω με το χέρι στην καρδιά. Ναι. Όλες εσείς οι οποίοι ακούτε. Ναι. Να μου πείτε, επειδή σε αυτήν εδώ τη χώρα. Ναι. Η μόνη ομάδα η οποία την πληρώνει για τα πάντα. Όχι, θα βγάλει τώρα τα κόμπλεξ του Ηρακλειδή από λοιπόν, μέσα. Λοιπόν, λέγεται Ηρακλής. Απορώ εγώ καταρχήν πώ γίνεται. Έχει ψήφου, ρε Γρηγόρη. Κάτω, αν έχω ψήφου ή όχι, άστο να το ξέρω κάποιο. Έχουν σπαθεί τώρα, αντρίκια, έχει ψήφου. Έχω βγάλει δημάρχου. Υπάοξίδε, βγάλα κανένα παοξίδη δημάρχου. Εσύ ποιο δημάρχο έβγαλε. Κοσμόπουλο. Κοσμόπουλο. Ναι. 12 χρονών που μίλησε. Τι είναι το κοσμόπουλο. Και παλαιότερα έχω βγάλει. Ποιον έβγαλε. Οι Αριανοί έχουν βγάλει δημάρχου. Ναι, δήμαρχο. Ναι. Εντάξει. Οι Αριανοί και οι Ηρακλείδες βγάζουν δήμαρχους ή οι Εβραίοι. Οι Παοξίδες βγάλαν ποτέ δήμαρχο. Τι να βγάλουν. Βγάλαν ποτέ δήμαρχο. Δήμαρχο, ρε, σε αυτή την πόλη. Ναι. Βγάλαν ποτέ. Δήμαρχο. Ναι. Οι Παοξίδες. Ναι, παίρνουν ένα Παοξί. Δήμαρχο. Ναι. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι. Είδες. Ναι. Αυτό κάτι λέει. Λοιπόν, πάμε στο διατάφτα τώρα. Πάμε, ναι. Και σε αυτό απαντάρε μετά. Ναι. Λοιπόν. Πείτε ειλικρινά, χαίρεστε με αυτή την απόφαση. Δεύτερο, αν χαίρεστε. Και λέτε ότι πρέπει να τιμωρηθούν αυτοί. Εγώ χαίρομαι για τον Όφη, δεν γουστάρω τον Όφη, αυτό είναι άλλο. Εσύ γνωστός κομπλεκτικός με τους κριτικούς. Είμαι κομπλεκτικός με τους κριτικούς, ναι. Λοιπόν, έχεις ένα δίκιο για τα λέω ναι. τα πράγματα όπως είναι. Μην τα λεφτά με το όπλο άλλο και την άλλη, ναι. Ήθελα να πάρει την αεροπίστολο με 500 ευρώ. Λέγε, ρε, λέγε. Πετάει 50 μέτρα μακριά το νερό. Τι βάκα. Αλλά λέει θέλει δικές αμπούλες και τα πίστεψε ο Φαλάκας. Και η πλάκα ποια είναι.
Κάνει την αλλαγή και μετά μου το λέει. Το λέω καλά, η Σιλίδη πάρει τρίτο πίστολο. Χωρί να το δει, το αγοράζει. Το... Πώς το λέγανε στο μικρό όνομα αυτό που πα. Θα το θυμηθώ. Ρε. Ιάσον, πώς το λέγανε. Όχι, θα το θυμηθώ. Νεκτάριο το λέγανε. Ο Φιτζή. Ο Νεκτάριο. Δεν ξέρω πού να τον βρω. Γύρισε κάνα δύο μαγαζιά που δούλευε. Πήρα ένα γκλόπ μαζί μου. Να το σαπίσω τα παίδια. Και τι έγινε. Και το βρω. Λέει, όχι, λέει, έχει φύγει από εδώ. Αλλάζει τηλέφωνο από εκεί. Λέω κριτική όπου και ένα ευρώ. Θα σ' αλλάξω τα πετρέλαια. Σίγουρα Νεκτάριος. Νεκτάριος. Ο Φιτζής, έτσι τον είχα εγώ στο κινητό. Φίλος κόκκινο. Αποκλείεται. Εσύ με εσύ φταίς. Με όσους φίλους με έχεις φέρει σε συναλλαγή. Δεν είναι φίλος. Η τσέπη μου έχει τρυπήσει. Δεν είναι σαν τρύπιο σκουπαράσιν η τσέπη μου, ρε άθιμε. Φιντάνης ήταν εκείνος ο χοντρός. Ο Φιντάνης που ήταν, που είχε πλακώσει τον κούλια. Να είσαι καλά, Αλέξανδρε. Ναι, καλά, Αλέξανδρε. Ίδιος Αυλονίτης. Δεν το έλεγα Νεκτάριο τον Φιτζή. Νεκτάριος ο Φιτζής, εκτός αν είχε ψεύτικο όνομα. Νεκτάριο το λέγα. Ρε, θα τον είχα αποθηκευμένο. Νεκτάριο, ο Φιτζής θα τον έχεις εκεί. Θα τον είχε. Σε ευχαριστώ, Σπύρο. Ναι. Φιντάνης. Σε ευχαριστώ. Ηλίας Φιντάνης, ένας γόμαρος μέχρι εκεί. Όχι, ρε, λέω, δεν το λέγανε Νεκτάριο. Άλλο όνομα. Νεκτάριο το λέγανε. Ο Φιτζής θα τον είχα περασμένο. Θα τον είχα περασμένο. Μα τα μούτρα του ήταν. Θα το βρω τώρα. Δεδροποταμίτικα ήταν. Έχουμε ένα σκασμό επαφές τώρα. Θες να ψάχνουμε. Άστο να πάει στην αρχή. Άστο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, το θέμα ποιο είναι τώρα. Ναι. Το θέμα είναι ότι. Ό,τι πείτε τώρα, ναι. Όταν γίνει κάτι μεθαύριο, αν πούνε για τη δικιά σας αγαπημένη ομάδα ότι συμμετείχε σε ένα τέτοιο παιχνίδι, ναι. Και υπάρξει ένας δικαστής ο οποίος θα τολμήσει να πει, ναι. Να πέσει, θα το δεχτείτε ή θα βγαίνετε στους δρόμους να κάνετε. Ερώτηση και δεν πες ό,τι θες μετά. Σωστό. Ερώτηση. Η Νόβα ή ξέρω εγώ η ΕΡΤ παθαίνει τίποτα αν όφη, ας πούμε, δεν παίξει στην Α' Εθνική. Όχι. Το δε Γυναικό ποιος τον υπολογίζει. 30 οπαδοί εκεί από το Αιγίνιο και 20 από τον Κολυνδρό, 50 βλέπω τον Αιγινιακό. Σιγά την ομάδα να μου. Εντάξει. Προποτζίδικο. Εσύ περίμενες τώρα, εγώ περίμενα κάποια μεγάλη ομάδα, θα σου πει κάποιος, να τιμωρηθεί. Μεγάλη ομάδα στην Ελλάδα δεν τιμωριέται. Εδώ ο Παναθηναϊκός τον σώσανε, τον αναδείξανε, τον βάλανε επάνω, ξέρω εγώ, τον κρατήσουνε μέχρι να έρθει ένας μεγάλος παράγοντας, θα τον πάρει να κάνει και αυτός πρωταθλητισμό. Δεν είναι. Στην Ελλάδα ο μικρός πάντα την πατάει. Είναι πολύ καπιταλιστική χώρα η Ελλάδα. Είναι ο νόμος του ισχυρού, ο μικρός είναι πεδαμένος, είναι τελειωμένος. Τι όχο. Μήνυμα από την παραλία του Μαϊάμι. Μαϊάμι, έλα. Αυτός είναι που κάνει κουμάντο εκεί στην παραλία. Ναι, είναι αρχηγός. Ο αρχηγός. Άμα θες, εκεί σε στρέβουνε πουρα. Ναι. Έχει ειδικές καφετέρες, πάνε μόνο σε λέμπερτι για να μπει σε εκεί πόρτα. Ναι. Σόπα, ρε. Τα ερίκια τι έχουν, ζάχαρη εκεί. Τώρα εντάξει, δεν θέλω να πω. Πες μου, ρε, παιδάκι μου. Ναι. Φίλε κόκκινα, αν κατέβαινε ο Ζαγοράκης για δήμαρχος, θα έβγαινε από. Δεν ασχολείται για δήμο υπαοξίδες. Λέει ο Ιωάννης. Δικαίωμά σου να το πιστεύει. Ο Ζαγοράκης όπου και να κατέβαινε. Εγώ το Θοδωρή που τον πέτυχα μια μέρα πριν από κανένα εξάμηνο. Ναι. Και τον ρώτησα. Δεν ήθελε ο Θοδωρής. Όχι, μου λέει. Τρελός. Είμαι ευρωβουλευτής, λέει. Μια χαρά είμαι και έχω την ησυχία μου. Να πάει μπλέξει με τους τρελούς. Καλά λέει. Το λέω, μην κάνεις. Διόρισε τον ένα, διόρισε τον άλλον. Παοξάκι ο ένας, παοξάκι ο άλλος. Είχαμε εκεί το σταμάτι του Καραμαλή, το συγχωρεμένο. Διόριζε τους τότε σουπεράδες για να μην τον βρίζουνε. Και τα έχει καλά μαζί τους. Και θα έχουμε και τώρα. Καλά και ο Ζαγοράκης. Πολύ καλά. Μα τα έκανε μαντάρα με εμάς. Ναι. Είπες αυτά που είπες. Ναι. Κατέβα και για δήμαρχος. Τώρα να γίνεις ο νέος θεωρητός γιατρός. Γιατί λέω θα σε περιμένω στην γωνία. Όχι, λέει τρελό. Θα πάρει και το βιολίδι ταμεία. Τι αλήτης που είναι, ρε. Δεν υπάρχει. Οπότε Ραπτόπουλε, αν οι δικαστές ήταν σαν εσένα. Με τη φάτσα που έχεις θα έμπαινε στη σόβια σε κάθε δίκη. Φίλε μου, πίστεψε, το μοναδικό πράγμα που λέει η αλήθεια, πραγματική ο Ραπτόπουλος, το μοναδικό, είναι ότι οι δικηγόροι που έχει είναι ένας και ένας. Σε αυτό, respect. Αφήστε ρε παιδιά το τραγούδι να το ακούσουμε, είμαι από τον Ρε, το έστειλε και 32. Άρα το τραγούδι πριν το διάλειμμα. Ποιο ήταν πριν το διάλειμμα το τραγούδι, μπορείς να δεις. Πριν πάμε σε διάλειμμα, δες το λίγο και... Έλα. Αντιπέσιμο, ό,τι είχες βάλει, δεν άκουγα γιατί ήθελα να προσέχω εδώ πέρα. Αν ο τελικός του κυπέλλου θα είναι ΠΑΟΚ Λαμία ή Τρίπολη, ο Αριανός Φιλάθλος ποιος θα υποστηρίζει, την έξοδο στην Ευρώπη ή τον αντίπαλο του ΠΑΟΚ. Φίλε 565, πιστεύω ότι αν αυτό είναι ερώτημα καταρχήν προβοκατόρικο, τρελό. Ποιο? Λέει, αν ο τελικός του κυπέλλου θα είναι ΠΑΟΚ Λαμία. Ναι. Ή Τρίπολη ΠΑΟΚ. Ναι. Ο Αριανός οπαδός ποιον θα υποστηρίζει, έχω στην Ευρώπη ή τον αντίπολο του ΠΑΟΚ. Ποια Ευρώπη? Θα υποστηρίζει τον αντίπολο του ΠΑΟΚ προκειμένου να ακούει τις κόρνες για άλλη μια μέρα. Είναι λογικό. Έτσι. Το πιο λογικό. Ποια Ευρώπη θα σου πει. Γι' αυτό και έχουν βάλει στόχο και το λένε
Λένε του. Γρηγόρη μου, άκουσα. Το σε εισαγωγικά υπερβολικό. Πότε θέλουμε είναι, τρίτη θέση. Πότε είναι, Γρηγόρη μου, η κλήρωση. Την Παρασκευή. Από ό,τι έχω μάθει την Παρασκευή. Ωραία, να τη στήσουν την κλήρωση. Μην βγάλουν πάω ΚΑΕΚ. Θα του πάνε στο τελικό. Αν και πιστεύω ότι η ΑΕΚ, αν παίξει. Πώ μπορεί να στείλει μια κλήρωση. Να φέρει ένα παιδάκι. Όχι. Να στείλει την ολή στην ΕΠΟ. Σε πέντε λεπτά. Θα σου πει. Πείσαι ένα παιδάκι. Πάω κλαμία. Πείσαι ένα παιδάκι. Πάρε τι δώρο θες. Ποδήλα το θέλει αυτό. Τα δύο μπαλάκια τα κρύα θα βγάλει. Θα βγάλει τα δύο μπαλάκια τα κρύα. Αν και εγώ δίνω πρόβλεψη. Ότι η Τρίπολη θα παίξει με τον ΠΑΟΚ και ο ΠΑΟΚ και η ΑΕΚ με τη Λαμία και θα πάνε στο τελικό και οι δύο, γιατί αυτό είναι για το καλό του ποδοσφαίρου. Δεν μπορώ τώρα να δω τώρα τον ΠΑΟΚ με τη Λαμία ή τον ΠΑΟΚ με την Τρίπολη ή την ΑΕΚ με την Τρίπολη, όποια είναι τελικό κυπέλλου. Δεν μπορώ για να επανέλθω στο 1980 που πέντε μικρές ομάδες, Ηρακλής, Καστοριά, άλλο, Λάρισα, άλλο, Μακεδονικό, Επανομές, μπλεχθήκαν εκεί στο πόλεμο. Άλλο θέλω να σου. Εντάξει. Το σκέφτεσαι τον Αριανό. Ναι. Που η ομάδα του παίζει μπαλάρα αυτή τη στιγμή. Την ΑΕΚ την έκανε. Καλύτερη μπάλα στην Ελλάδα παίζει. Ο Άρης αυτή τη στιγμή. Περίμενε. Να συνεχίσει. Ο Άρης αυτή τη στιγμή με την ΑΕΚ έπαιξε την καλύτερη τυπικό μπάλα. Τυπικό ποδόσφαιρο. Στην... Έτσι, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ρωτάω τώρα. Για να κολλάμε όλο τον κόσμο. Mm-hmm. Λοιπόν. Και δεν θέλω να στραβώνετε. Είπαμε του κολλάμε. Πες το για να μας έβγαλε λοιπόν, στην ψυχή, λέγε. Παίζει. Πάω Λαμία και ΑΕΚ Αστέρας. Και αποκλείονται και οι δύο. Και ποιο είναι τελικό. Λαμία Αστέρα. Να αυτοκτονήσουμε. Είναι για να αυτοκτονούμε μετά. Σου λέω, δεν θέλω να δω. Όλα στην μπάλα γίνονται. Ναι. Είναι για, είναι ναι. Για να σαλτέρουν οι που γυρνάνε. Κάνουνε. Δηλαδή τώρα πάνε, παίρνουν διπλό στο Καραϊσκάκι που το πιστεύω ότι μπορούνε. Το πιστεύω ότι μπορούνε. Λοιπόν. Τι μπορούν. Μπορούν να το πάρουν το λοιπόν. Πάμε παίξουν στα ίσια. Ναι. Στα ίσια θα παίξουν. Πιάσει και μια διτηρία στο Σιόπι και τον. Όχι, ρε, θα παίξουν στα ίσια και παλικάρι, στο λέω εγώ. Έχει και δεν τελειωμένα, ναι. Στο λέω εγώ. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, είναι κρίμα να παλέψουν τόσο πολύ και να βγουν πέμπτη. Ναι. Να κάνουν να βγουν τέταρτη. Ναι, ναι. Εντάξει, και να πάρουν μια θέση. Ναι. Αλλά λέω να γίνει κανένα στραβή, να σαλτέρουν αυτό. Δεν θέλω να δω αυτό που είδα το 80. Μπλέχτηκαν όλες οι μικρές ομάδες. Έξω πάω. Έξω ο Άρης. Έξω Ολυμπιακός. Έξω Παναθηναϊκός. Έξω η ΑΕΚ. Μέσα η Επανομή. Μέσα ο Μακεδονικός, μικρές ομάδες. Μέσα η Καστοριά, μέσα ο Ηρακλής, μικρή ομάδα. Η Ηρακλής είναι τότε μικρή ομάδα. Τι μεγάλη ήταν. Τι ήταν. Τώρα φίλε, πιο φορές παθαίνεις. Μέσα η Λάρισα. Ήταν πέμπτο σε εισιτήρια τότε. Τέταρτος, πέμπτος σε εισιτήρια. Μικρή ομάδα. Ήταν πιο πάνω από τον ΠΑΟΚ. Ήταν Ολυμπιακός. Ήταν Παναθηναϊκός. Ήταν ΑΕΚ. Ήταν ΠΑΟΚ. Δεν τρέπεσαι. Τι να τραπεί. Ήταν Άρης. Δεν ήταν. Ο Ηρακλής ήταν. Ο Ηρακλής πήγε στο τελικό και έφαγε πέντε. Η μόνη ομάδα υπό τις υποτιθέμενες μεγάλες. Που έπαιξε δύο φορές με υπαρχιακή ομάδα σε τελικό κυπέλλου και έφαγε τα μούτρα της. Δεν υπάρχει άλλη ομάδα. Δεν υπάρχει άλλη ομάδα. Μόνο εσύ το κατόρθωσες αυτό το πράγμα. Δύο φορές με Χατζηπαναγή να παίξεις τελικό κυπέλλου Ελλάδος με υπαρχιακή ομάδα. Μας... Εντάξει. Κέρδισε τη μεγάλη ομάδα. Ποια κέρδισε. Τον Ολυμπιακό. Ποιον Ολυμπιακό. Μη στεναχωριέσαι. Ο Ηρακλής είναι για μεγάλα πράγματα, όχι για μικρά. Κατάλαβες, κομπλεξικέ. Ο Ηρακλής είναι για θέλει μεγάλο αντίπαλο απέναντί του. Τα υπόλοιπα. Καλησπέρα, σε έχω ένα ερώτημα και μας χαρακτηρίζει. Η Αριανή στο παιχνίδι με τον Γαύρο με ποιον θα είναι. Με τον Άρη. Με τον Άρη θα είναι. Μη μου πειράζει τον Κωστή, θα σφαγούμε που έλεγε ο Ζήκος. Καλησπέρα, παιδιά, ακούω καλή εκπομπή. Η φίλη η ΑΕΞΟΥ, η οποία βγαίνει και πολύ θυμώνεται. Λοιπόν, ρε κόκκινε, τι δήμαρχο να βγάλετε. Είχα τέτοια ισχύ, θα σας έρχαν όπως λέτε η Τρίπολη. Πιο πολύ ισχύει εκεί εκ του αποτέλεσματος. 304 και όμως πες μου ένα δήμαρχο. Παοξή. Εγώ λέω ότι ήταν Ηρακλήδης και Αριανή. Αυτό έγραψε ιστορία. Εσύ πες ότι λέω ψέματα. Πάμε σε διάλειμμα και τα λέμε μετά. Πάρτε και λίγο New Order να μάθετε πως διασκεδάζαμε δεκαετία του 80. Δώσε. Καπάκι βάλε και Blue Monday. Βάλε και καπάκι Blue Monday. Blue είναι όλη εβδομάδα, δεν χρειάζεται Blue Monday, γιατί μόνο για Blue μιλάνε. Δεν θα πούνε Black. Πώς θα κάνουμε στην ακροματικότητα Bloom.
Ναι. Θυμάμαι στο βιβλίο του κυρίου Καράδαλη Ηρακλής Κυπελούχος Ελλάδος 1976 τον κύριο Παπαδόπουλο, Ηρακλειδέας και αυτός ο δήμαρχος, που δεξιώθηκε την ομάδα. Και αυτός. Εντάξει, για να μην μπερδευόμαστε. Ηρακλειδής και αργή παοξή δεν θα βρεις. Λοιπόν, μαζί μας είναι αδερφή Κωνσταντίνης, ο οποίος μπορείς να κάνεις ορυκτική διαγραφή του αυτοκίνητό σου με ένα τηλεφώνημα στο 18133. Αρκεί να έχεις μπροστά σου μόνο την άδεια κυκλοφορίας του αυτοκινήτου, γρήγορα, αξιόπιστα και φυσικά στην καλύτερη τιμή της αγοράς. Να πω πριν ολοκληρωθούν, καθώς μένει μία γραμμή ελεύθερη, το 2310-390 για να είναι δικά σας. Ό,τι πεις. Αν είσαι ωραία στο γραφείο, ο μάγκας παρέας από το διπλανό μου. Άσε τα λόγια και παίρνε τις πράξεις. Το Μετρόπολης 95,5 και η Πίτσα Φαν θέλουν να λάμψεις. Έρχονται στη δουλειά σου παντός τύπου επιχειρήσεις, γραφεία, περίπτερα, ταξί, λαϊκές κτλ. Και γεννάνε πίτσα εσένα και τους συναδέλφους. Μπες τώρα στο metrospro.gr, συμπλήρωσε τα εταιρικά και προσωπικά σου στοιχεία στην ειδική φόρμα. Μπες στην κλήρωση και κέρδισε από Δευτέρα έως Πέμπτη το μεσημεριανό έγινα στο γραφείο ή σε όποιο χώρο εργάζεσαι για εσένα και τους συναδέλφους σου. Και το καλύτερο, κάθε Παρασκευή το Μετρόπολης 95,5 κερνάει πίτσα φάνε εσένα και την παρέα σου στο σπίτι για να απολαμβάνετε μαζί όλοι τους αγώνες της αγαπημένης ομάδας τα Σαββατοκύριακα. Όπου και αν είναι συντονίσεις σου καθημερινά στην εκπομπή της Έντρα στις 12 και 20 το μεσημέρι. Ο Γιώργος Μπούζος πραγματοποιεί την κλήρωση και σε καλεί στον αέρα για να σου ανακοινώσει ότι είσαι ο καλύτερος και ο πιο τυχερός φυσικά. Μόλις το σηκώσεις, λες Μετρόπολης 95,5 το κορυφαίο ραδιόφωνο και κέρδισες. Εντάξει, λοιπόν, πριν πάμε και στους 6 περιμένουν να πω μαζί μας μια σκιά της Μπαλοδήμος στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών. Εκεί όπου παίρνετε εγγύηση κατώτερης τιμής. Είτε πάρετε Skoda, είτε πάρετε Kia, είτε πάρετε Hyundai. Υπάρχουν πολλά έτοιμο παράδοτα αυτοκίνητα καταπληκτικά και σε... με την εγγύηση της Εσχιάδης Μπαλοδήμος. Δεν χρειάζεται να το πω περισσότερο. Λοιπόν, κόκκινα θα σα το στέλνω μέχρι να το διαβάσει. Σταματήστε να κάνετε εκπομπή με μηνύματα γιατί είναι τραγωδία, λέει. Έτσι, έτσι. Και αλλάζουμε σταθμό. Μπράβο, υπάρχουν έτσι, και αυτά. Όχι, όχι, υπάρχουν και αυτά, όχι μόνο αυτά. Αυτό σου λέει. Μείωσε σεβαστό. Αυτό μετά. Υπάρχει σεβαστό, και αυτό. Το θέλει ο λαό, εμά. Προσπαθώ να κρατήσω μια ισορροπία. Ναι, εσύ είσαι ανισόρροπο όμω και κρατά ανισόρροπο. Ανισόρροπο εσύ. Καλά, καλά. Θα ανισορροπήσω και με σένα. Ναι. Πάμε στον κόσμο. Πάμε στον κόσμο, μάλιστα. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε. Χρυσό από Καστοριά, τι κάνετε. Καλώ τον, καλώ τον. Καλά είστε. Καλά εσείς τι. Κόκκινα έχεις δει πολλούς τελικούς σαν εκείνο το 80. Την πεντάρα. Μην τα παξιώνει μου, αλλά αυτό πρέπει να δείχνεται συχνά πυκνά. Ωραία φίλε, γιατί συγγνώμη. Πολύ όμορφο ποδόσφαιρο. Μπράβο σου, τα κατάφερες, συγχαρητήρια. Εγώ είπα άλλο, δεν είπα εγώ. Εγώ είπα ότι δεν θέλω να δω άλλη φορά τελικούς και ημιτελικούς με μικρές ομάδες. Γιατί. Λάρισες, Μακεδονικούς, Επανομές, Καστοριές και Ηρακλείδες. Δεν μπορώ. Αν παίζει καλή μπάλα, ήταν πρώτη επαρχιακή ομάδα. Ο Ολυμπιακός του Καρασκάκη τρία μπέναντι χτύπησε. Το ένα μπέναντι τρεις φορές για να κερδίσει ένα μηδέν. Αν υπήρχε διατησία όπως παίζει τώρα. Δεν το λέω, λάθος τα λες. Λάθος τα λέω, ναι. Εκείνη η ομάδα ήταν. Ολυμπιακός Καστοριά μια χρονιά πριν τρία μπέναντι, ένα δοκάρι, δύο αποκρούσεις του Σαργκάνη. Έτσι ακριβώς. Εγώ κι άλλο πήρα να πω. Και έχασε το πρωτάθλημα Ολυμπιακός, αν έβαζε ένα μπέναλτι θα τα έβαζε τα πέναλτι. Εγώ θέλω να απευθυνθώ στους συνδεσμίτες εκεί στα προεδρία των συνδέσμων του ΠΑΟΚ. Ακόμη και στο τμήμα μάρκετινγκ και επικοινωνία στην ΠΑΕ. Τι θέλετε να πείτε. Ακόμη και τον ίδιο τον μεγάλο μέτοχο, τον κύριο Σαββίδη, που τόσο χαρά προχώρησε το θέμα, ναι. Για πες. Με αυτά που έχει κάνει. Ναι. Επίσημη προσκεκλημένη στη φιέστα για την κατάκτηση του πρωταθλήματος και του κυπέλου μυρίζω, σμίζω, να είναι η φίλη μας η Ζαμπιανή από κάτω, από τη Ζάμπια. Ζάμπια. Επίσημη προσκεκλημένη. Και να κάνω και ένα ωραίο βιντεάκι να το στείλουν στον κύριο Θεοδωρίδη, στον κύριο Καραπαπά. Τι συνασπισμός των φιλάθλων είναι αυτή κόκκινε. Όλοι όταν παίζει ο ΠΑΟΚ όλοι απέναντι είναι. Αλήθεια. Πώς τα έχει καταφέρει. Με τον Ολυμπιακό δεν ήταν έτσι. Όχι, όχι, όχι. Λάθος κάνεις φίλε. Όχι, δεν ήταν. Σε αυτή την έκταση και με αυτή τη μορφή που παίζεται τώρα το έργο ποτέ δεν ήταν. Αλλά οι φίλοι μας οι Ζαμπιανοί να έρθουν να είναι επίσημοι προσκεκλημένοι. Όλοι να βάλουν πλάτη. Να είσαι καλά. Ζαμπιανοί. Καλησπέρα. Καλησπέρα Σαρδάνισο και Κατέμισον, καλή εκπομπή. Λοιπόν, από το οποίο βρέθηκε άτομα να σε ανταγωνιστεί στην Ακαδημία. Ο Ράμσεϊ. Που όποτε βάζει γκολ φεύγει από τη ζωή κάποιος διάσημος. Παρακαλώ. Ποιος πέθανε διάσημος. Πέθανε εκείνο το παλικάρι από το Beverly Hills. Και ποιος άλλος πέθανε. Τι Beverly Hills, παλικάρι. Και πέθανε ο τραγουδιστής των πρώτων. Ο Ντίλαν, πώς το λέγανε. Ο Bob Dylan. Όχι Bob Dylan ο τραγουδιστής. Ο Ντίλαν, στη σειρά ήταν έτσι Ντίλαν το μικρό. Έλα εντάξει, τραγουδιστής ήταν. Εντάξει. Αυτοκτόνησε. Αυτός δεν θα πεθάνει. Τι θα του κάνω. Καλησπέρα. Έλα. Τι καλά εσύ τι. Αλέξανδρε. Λοιπόν, από πού μπορεί να αγοράσει ένα σιγάρο τόσο μακρύ σαν αυτό που κάπνιζε στο βίντεο. Πώς μπορεί να αγοράσει ένα σιγάρο τέτοιο.
Πάσο Στέφανος, δίνεις μεγάλα χαρτάκια, δίνεις και καπνό τσιγάρου και πίπας, ναι. Και το κάνει έτοιμο. Είναι έτοιμο. Είναι μεγαλύτερη απόλαυση. Δεν είχε τίποτα υπόπτω μέσα, απλά κάνω μια πλάκα. Το ξέρω, όχι, έχει μεγαλύτερη απόλαυση, ρωτάω. Μεγαλύτερη απόλαυση, γιατί δεν τελειώνει, ναι. Και όχι με την Winston, κάποιος και εγώ Winston, και είναι καλή εταιρεία. Μη λες μάρκες ρε, τζάμπο μας, θα δίνουμε μας πλούν. Άλλο ήθελα να πω, άσε με λίγο να πω αυτό που θέλω. Τώρα ξέρεις τι ήθελα να πω, λοιπόν. Καταρχήν από τον Καστοριανό ότι πριν δύο μήνες έλεγε πρέπει να ρωτήσω με Λιζανίδη αν πάρει ο Πάκου πρωτάθλημα και κύπελο. Έτσι έλεγε ο Καστοριανός. Το Μελισανίδη τώρα, δείσαι το Μελισανίδη. Χθες η Μαρμίτα, για πες τι γκάλωπ κάναμε. Τι γκάλωπ κάναμε, πες εσύ. Είπαμε ποιος είναι ο πιο γύφτος πρόεδρος. Ο Μελισανίδης για ο Μαρινάκης, ποιος βγήκε. Το φάρμακα που παίρνω, το μυαλό μου κολλάει και πες παίρνω και μουρνέλαιο γιατί κάνει καλό σε εγκέφαλο. Μουρλονέλαιο παίρνεις. Μουρλονέλαιο. Τι το μουρλονέλαιο, έλαιο για τους μουρλούς. Ομέγα 3 είναι. Μουρλονέλαιο, είναι έλαιο για τους μουρλούς. Από μουρούνες στην Νορβηγία. Τι είναι αυτό το μουρλονέλαιο. Από ένα... Ομέγα 3. Είναι λάδι που το πίνεις ρε. Ομέγα 6. Α, μάλιστα, ομέγα 6. Άκου λίγο. Λοιπόν, και θέλω να πω επίσης ότι... Στην Μαρμίτα θα έρθομαι, αλλά πάλι με κάνα πλάκα χθες. Έφερα ρίγανη που είχε περισσέψει από το Τσικνοπέμπτη σε ένα μαγαζί και είπα έκανε διαφήμιση Ραπτόπουλε. Ναι. Και πήγα Τσικνοπέμπτη. Ναι. Το μίνι μάρκετ. Και πήγα λεμόνια και ρίγανη όπως έφερα για να φάμε σουβλάκια. Και τη ρίγανη νομίζανε ότι είχα ζήσει. Είπατε πάλι, ναι. Πάλι ναρκωτικά και πάλι. Πάλι η πλάκα είναι ότι μύρισε τη ρίγανη ο Κιμπόκο και πραγματικά αφού μύρισε τη ρίγανη ο Κιμπόκο νόμιζε ότι είναι είχα ζήσει. Τη ρίγανη είναι τα γάπια στη ζήμη, δεν μύρισε. Για μυρίσει καράλα που έχει μια ιδιαίτερη μυρωδιά. Ρε ρίγανη ήταν. Ρίγανη και εσεί είπατε ότι είναι ναρκωτικά, τέλος πάντων. Και τέλος θέλω να κλείσω. Κοιτάξτε καλά παοξίδε, εσεί δουλεύετε από παοξίδε. Ναι. Εκκλησία να είναι τούμπα σε όλα τα μάτ. Προσέχετε καλά γιατί μας έχουν στη μέση στη γωνία. Ναι. Πάντως ωραίο ντύσιμο έκανες εχθές. Πάω κάτι να δείξει ποιος είναι πάλι καλύτερος. Ωραίο ντύσιμο έκανες εχθές. Ο Μελισανίδη το ρωτήσατε το Μελισανίδη. Άντε γεια. Είναι Μελισανίδη. Παρακαλώ ναι. Έλα φίλε. Ναι γεια σας. Γεια σας κύριε. Ένα φρόντις ψυχικό. Καλώς ήταν. Πάρ' τον και δώστε. Να μου λες Κώστα. Μάλιστα. Τι έκανε χθες ο Αλέξανδρος, τι είπε για τα αδέρφια του Τοτού. Του Τοτού, ναι. Δεν υπάρχει. Κάθε φορά όταν τελειώνει η εκπομπή, μου πετάει ένα ωραίο και έβγει. Σε έφαγε φασολάδα, ρε. Φοβερός. Εσύ. Ναι. Κόκκινα Λουκ Πέρε λέγεται ρε αυτό στα... Δεν παρακολουθώ σύριαλ, φίλε. Ευχαριστώ. Ούτε και εγώ παρακολουθώ, ρε. Δεν φαίνεσαι για άνθρωπος που παρακολουθεί σύριαλ, φίλε. Έχεις δίκιο, ναι. Ναι, ναι, δεν φαίνομαι, δεν φαίνομαι. Σκανά western, καμιά ταινία με ληστείες. Ο western μονάχα τα σπαγκέτε μου άρεσαν. Ναι. Σπαγκέτε γιατί λίγο τα ξέρεις, τα western τα παλιά. Γιατί, γιατί. Γιατί οι παραγωγικοί, οι παραγωγικοί που τα χρηματοδοτούσαν ήταν οι εταιρείες Μαρικών, οι ιταλικές. Μάλιστα. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Τι έγινε με τον Λουτσέσκο τώρα, τον τιμωρήσουν, τι λέει πάλι. Τίποτα να το κάνουν. Έλα μωρέ το εισαγγελέας τώρα ο Σιμιτζόγλου τώρα ο άνθρωπος ασχολείται και αυτός με κάτι. Ή έβρισε ο Λουτσέσκου. Αυτά τώρα κοίταξε να δεις. Αυτά σαν χλαμάρες. Έβρισε ο προπονητής και αυτός ο κάθε συμπροπισμός. Άκουμε λίγο. Άκουμε λίγο, άκουμε λίγο. Το ποδόσφαιρο πρέπει να είναι και καλτ λίγο. Δεν είπα εγώ να είναι ρινγκ. Καλτ. Άλλο ρινγκ, άλλο καλτ. Δεν μπορούμε να μπασχετοποιήσουμε το ποδόσφαιρο. Δεν μπορούμε να το κάνουμε καθοσπρεπικό το ποδόσφαιρο. Δεν μπορούμε να το κάνουμε εστιατόριο με καλή συμπεριφορά το ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο είναι εστιατόριο με καφενείο, να βρωμάει ο προφητήρας, να έχει πολύ καλά φαγητά μέσα, μουσική να παίζει, τσιγάρα να καπνίζουν. Δεν είναι elite το ποδόσφαιρο. Κάπνο να έχει το full, κάπνο να έχει το full. Άιντε τώρα, τα κάνανε τώρα δελασάλ το ποδόσφαιρο. Έλα τώρα. Δεν καπνίζει, απαγορεύεται να καπνίζει άλλο στον πάγκο. Όχι, δεν πρέπει να μιλήσει, όχι να φορέσει γραβάτα. Όχι, ρε, το ποδόσφαιρο δεν είναι έτσι. Κώστα, ξέρεις ο Έλκερ, το θυμάσαι τον Έλκερ, έτσι. Ναι. Ξέρεις τι συμβόλαιο είχε κλείσει τότε. Τι. Ότι πρέπει να καπνίζει τσιγάρα στο ημίχρονο. Σοβαρά σου όλα αυτά, δεν κάνω πολλά. Εγώ λέω ότι και μια κουβέντα να πει ο προπονητής και μια χειρονομία να κάνει. Αυτός ο εισαγγελέας στο ποδόσφαιρο είναι ό,τι πιο
αντιερωτικό. Ναι, στημένο, στημένο. Αντισυμβατικό ποδοσφαιρικά συμβαίνει. Ο εισαγγελέας στο ποδόσφαιρο. Φύγει, επόμενη γραμμή. Δεν μπορώ να ακούω αυτό το όνομα του κυρίου Σιμιτζόγλου. Σεβαστός άνθρωπος. Αλλά να ακούω τώρα, έβρισε ο Λουτσέσκου. Έκανε χειρονομία ο Μπακασέτας. Έλα ρε παιδιά τώρα. Εντάξει. Λίγο να είμαστε, λίγο μαλακοί να είμαστε με αυτά. Πάμε, επόμενη γραμμή. Μπασκετοποιήσαμε το ποδόσφαιρο τώρα. Θα βάλουμε και τις γούνες μέσα και τις τακούνες μέσα. Άντε, τα κάνουμε πασαρέλα. Πώς έγινε στο Χαριλάου τα επίσημα νυφοπάζαρο. Λέγε ρε φίλε, χαίρετε. Δεν μου λες όταν έγινε το σεισμός το 1978. Ναι. Ποιο παιχνίδι, την Ιταλία ή τη Γερμανία? Ιταλία σε κονσέρβα ήταν. Σε κονσέρβα. Ναι. Η Ιταλία που είχε χάσει από την Ολλανδία. 1-0. Ένα-δύο. 1-0 ήταν το μάτς. 1-2. 1-0 ήταν το μάτς. Μαγνητοσκοπημένο. 1-2 από την Ολλανδία ήταν. Δεν ήταν αυτό το Ελλάδα. Αυτό άλλο μαγνητοσκοπημένο είχε. 1-0 ήταν. Τέλος πάντων, 1-0. Εγώ έβλεπα φούντα. Το Χριστός ξανασταυρώνεται. Πάμε επόμενη γραμμή. Έλα φίλε. Καλά που πίνεις και μουρουνέλαιο, γιατί αλλιώς θα μας είχες μουρλάνει όλους. Μουρλονέλαιο εγώ πίνω. Ναι, καλά εσύ άσο, δεν ξέρουμε τι πίνεις, αλλά και δεν μας δίνεις και εμάς, αυτό είναι το θέμα. Θέλω να στείλω λίγο κάποια μηνύματα σε κάποιους φίλους ή να... Να στείλεις, γιατί να μην στείλεις, τι... Από σε αυτό το Βίδα. Ναι. Βίδα δεν είπε ότι λέγεται. Ναι. Θα πάρω τα ρουλεμάν, θα τα περάσω σε τόρνο. Θα κάνω τρύπες με κολαούζο και θα σου βάλω και γρασαδωράκι εσένα Βίδα. Αλλά να τύχει να σε βρω σε διπλά παιχνίδια θέλω. Έλα μωρέ. Ας τα αλλάξω τα φώτα. Έλα ρε. Ταιριάξω. Επίσης εσύ Καρλίτο, τι κρύβεσαι πίσω από ένα πληκτρολόγιο, πάρε εδώ τηλέφωνο στο Μετρόπολης και από την επιχειρηματολογία την οποία θα αναπτυχθεί θα δώσουμε στους ακροατές την ευκαιρία να βγάλουν κάποια σαφή συμπεράσματα. Όσον αφορά έναν Μάο Μάο, ζυπάνω στις πηγές που είναι μια καρτίνα εκεί στη γέφυρα, ας Παναγιώτης, Παναγιώτης, κόψα νύχια μια φορά ρε, και μετά αντιπαρατεθείς μαζί μου. Τον ακούστε να δείτε. Ειδικά ο ΑΕΚ που τηλεφώνησε χθες. Το γήπεδο της ΑΕΚ και το οικόπεδο ανήκει στην εταιρεία Δικέφαλος 1924, η οποία συστάθηκε το 2014 και η οποία μεγαλομέτωχος της είναι ο Δημήτρης Μελισσανίδης. Κανένα γήπεδο δεν ανήκει στην ΑΕΚ. Εάν το παραχωρήσει, μετέπειτα δεν το γνωρίζω. Εάν το δωρήσει, δεν το γνωρίζω. Το προπονητικό κέντρο είναι αλήθεια, το οποίο τα ιδιοκτησία στο ΤΙΑ το αγόρασε μετά από πληκτηριασμό της Τράπεζας Πειραιώς και το δώρησε στην ΑΕΚ. Για το γήπεδο δεν είμαι σίγουρος. Δεν μπορεί να γράφουν τα ΣΑΕΚ το γήπεδο της ΑΕΚ. Δεν είναι της ΑΕΚ το γήπεδο. Είναι της Δικέβαλος 1924, ιδιοκτησίας Μελισσανίδη. Τι δεν καταλαβαίνετε δηλαδή, ρε γλύπτες, λιμοκοντόρι, ας έχετε σκάσει τα πνευμόνια, οι τουαλέτες Αγιάς Σοφιάς, η πόρτα της Σοφιάς, η κολόνα της Σοφιάς, και ο μάνταλος η κολόνα τι έγινε, στυλιάρι. Ας έχετε σκάσει άλλο με εκείνο το γήπεδο, ρε. Ωραία, κάνουμε γήπεδο, ναι. Τέλεια, μπράβο. Αυτό τι δικαιολογεί ότι πρέπει να είναι 20 βαθμούς πάνω από μένα ο ΠΑΟΚ. Ποιος ο ΠΑΟΚ, δεν τρέπεστε λίγο ρε. Έχετε καταδύσει κάθε Κυριακή να αλλάζω ομάδα ρε. Τώρα θα γίνω Ατρόμητος, θα γίνω Λάρισα, θα γίνω Πανετολικός. Που έχετε αλλάξει τα φώτα ρε. Και μου λέτε σε μένα αν είμαι εξής εγώ. Δεν τρέπεστε λίγο ρε. Που έχετε αλλάξει την Παναγία ανάποδα ρε να υποστηρίζω ομάδες. Δεν ξέρω τι είμαι στο τέλος. Τι είναι αυτό το πράγμα μαζί σας. Θα έρθεις στη Μαρμίτα. Άστα αυτά, στη Μαρμίτα θα έρθεις. Ναι, την Κυριακή θα είμαι. Οχ, οκ. Άδεια από ποιον θα πάρεις? Από την Ασπρούλα. Πάμε. Επόμενος. Έλα βρε τα κρύα σου, τα αστεία. Ποια είναι η Ασπρούλα? Ναι. Έλα φίλε, κρύε. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Ο καλός του παππού Αλπίνο. Να πω πρώτα το φιλαράκι μου. Τον οδηγό του Κυρσάβα, γιατί έβγαλε λίγο γλώσσα, γιατί αυτήν η γλώσσα του ήταν πολύ μεγάλη τόσο καιρό και τον έχω ειδοποιήσει ότι στη Σάντισσα στην Πάρα να τρώει διπλό ριζόγαλο. Τέλος με τον κύριο αυτόν. Δεν θα ασχοληθώ άλλο παραπάνω. Δεύτερο για σένα Καστουριανέ, επειδή δεν βγήκα 10 μέρες λόγω αδιαθυσίας, θα σε πω κάτι πράγματα, γιατί εμένα μου είπανε ότι ασχολούσαν με μένα. Πού είμαι για να βάλω στοίχημα, εντάξει, και σε λέω,
Εγώ πρόβατα δεν έχω και κύρια. Εσένα δεν σε κατηγορώ. Δεν σε προκαλώ σε όσα θέλεις, όχι κύρια και πρόβατα, και τα μαντριά σου θα σε πάρω για να καταλάβεις γιατί μια ζωή αυτή είναι η ομαδούλα σου, είναι η γκόμενα του ΠΑΟΚ. Όσο για τον φύλαθο του ΠΑΟΚ που ασχολείσαι, μην ασχολείσαι άλλο παραπάνω, φιλαράκι. Δεν μπορείς να τους φτάσεις κανέναν και ασχολήσου. Όχι με τον Ατρόμητο, όχι με τη Λαμία, με τη Γαλατινή. Δεν σε ανήκει. Εντάξει, σε περιμένω πάλι σαν γκόμενα στον διπλό αγώνα. Ή στο τελικό. Η καλύτερη γκόμενα που έχουμε, εμείς οι ΠΑΟΚΖΙΔΕΣ, είστε εσείς. Γιατί προχθές πέρασε για να πάω Πηλαία, για να πάω Πηλαία εκεί πέρα και με σταμάτησαν τέσσερα παιδιά. Και μου λένε ρε παιδιά, με λένε φιλαράκι πού πας, πάω να βρω αυτό τον Αεκτζίλε. Γεια σου παππού Αλπίνο, επόμενη γραμμή. Με χρωστάει ένα γεύμα εκεί, στα γοριλάκια ο σκύλος του, πήρα το χίδιο του Άρη, ε. Αλλά θα το ρεφάρει, θα βάλουμε άλλο στιγμή και θα το ισοφαρίσει, έτσι θέλει να τα κάνει τα στοιχήματα αυτός. Πάμε πάνω. Ναι. Ναι. Έλα μιλέ. Παιδιά, εγώ είμαι. Μάλιστα. Γραπτόπουλε, για σένα πήρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε. Έχω ένα γιο 10 χρονών. Ωραίος. Και τον πήγα στο Δημητράκη. Στο box. Καλά έκανα. Τώρα εκεί μου το μεσημέρι. Καλά έκανες, ναι. Απλά αλλάξαμε χώρο. Ξέρω, πήγαμε στο μεγάλο εκεί. Ο μεγάλο εκεί στο... Πώς λέγεται η περιοχή εκεί, γαμώ του, την ξεχνάω. Αιγαίο και Κηφισιά. Αιγαίο και Κηφισιά. Εκεί απέναντι από το Φουντουκίδη το σπίτι. Του χωρεμένου. Ναι, ναι. Εκεί λοιπόν ο χώρος είναι τρομερός. Ό,τι έχει να κάνει με πεθαμένους θα θυμάται όλα. Τρομερός ο χώρος, μεγάλος, δύο ρίγκ, βάρητα, αυτά με τα ποδήλατα, τα ελλειπτικά όπως λέγατε, και τα ελλειπτικά, πολύ ωραία. Πάνια φοβερά, και το πήγα. Μασάζ, κόλπα, ιστορίες. Το πήγες. 10 χρονών είναι, 20. Βράδυ τον πας, εγώ πρωί πάω εκεί. Ναι. Όχι βράδυ. Ρώτησα τη Μαρία πότε έρχεται ο Κωστής, με λέει μόνο πρωί. Ναι, μόνο πρωί πάω. Καλά έκανε και τον πήρα, γι' αυτό σε πήρα. Καλά έκανε, βέβαια. Ο Δημήτρης ναι. Είναι πολύ καλός δάσκαλος και έχει κάνει τον καλύτερο χώρο που μπορούσε να κάνει. Ο χώρος είναι τέλειος. Είναι πολύ καλός ο χώρος, ναι. Τέλειος είναι. Καλά έκανε. Θα αφήσουμε τη διαφήμιση και πάμε παρακάτω. Έγινε. Έγινε, έγινε. Γεια σας παιδιά, ευχαριστώ. Γεια, γεια. Χαρά. Παρακαλώ. Έλα φίλε, ναι. Γεια σας, εγώ τώρα. Εσείς τώρα, ναι. Άντε επιτέλους. Λοιπόν, Κόκκινε. Ναι. Θυμάσαι. Ποιοι ήταν οι δημάρχοι του της Θεσσαλονίκης? Δημάρχοι! Δημάρχοι ρε, τι δημάρχοι. Α, καλά το είπε. Το είπε του Πιώτη. Σιγάρε του Πιώτη. Δημάρχοι, έτσι, έτσι, έτσι. Θυμάσαι ποιοι ήτανε? Ποιοι ήτανε, ρε. Πού να θυμάται. Τον Κοσμόπουλο θυμάται. Δεν καταλαβαίνουμε τι έλεγε, σχολεμένος. Εγώ πιστεύω ότι αν δώσει ο Ραπτόπουλος ψηφιότητα για δήμαρχος, για δήμαρχος, θα βγει. Βρε να βγει. Πάλι ΠΑΟΞΙΣ δεν βγαίνει. Άντε πάλι. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Ένα στα καλά του δεν ήτανε. Οπότε ο Ραπτόπουλος μπορεί να βγει. Γιατί εγώ είμαι στα καλά μου. Είσαι καλά. Γι' αυτό σου λέω. Λοιπόν, και να σου πω και κάτι άλλο. Ρε φίλε, μήπως έπινες από αυτό που έπινε ο Αλέξανδρος. Μαζί το πίναμε. Λέγε αγόρι, λέγε. Λοιπόν, Ραπτόπουλε, μπορούμε να γίνουμε κολλητήρες. Γιατί, γιατί να μην γίνουμε. Είμαι από το Κιλκής. Με 1000 ευρώ το μήνα όλα γίνονται. Και μένω στο Ηράκλειο. Για πες. Είμαι από το Κιλκής και μένω στο Ηράκλειο. Κοίτα, το καλύτερο. Λίγα είπα, 3.000. Στο Κιλκής οι άνθρωποι, πολύ καλοί. Πάρ' την κοροτούμπα τώρα. Εγώ είπα ότι είναι σαν χιμπατζίδες. Δεν είναι όμορφοι. Αλλά σαν άνθρωποι είναι πολύ καλοί. Δεν βγάζουν όμορφους ανθρώπους εκεί. Δεν είναι ωραία, είναι άσχημη σαν κύριε. Στη θέση σου. Όχι, ρε, θα πήγαινε. Μωρά στο κλικής, φίλε, στη θέση σου θα πήγαινε να κάνω εμφύτευση παλιό στην πλάτη και. Ρε, και, πάλι, εγώ. Για να με δει σαν αρκούδα. Εγώ δεν είμαι, από του ωραίου άντρε. Εγώ το λέω. Λέω όμω. Δεν κατά. Εσύ είσαι άσχημο. Είμαι άσχημο. Έχει διαφορά. Λοιπόν. Άκου. Το φτιάχνει. Δεν είμαι από του ωραίου. Ναι, ρε, δεν είμαι ωραίος. Λίγο να πω για να κλείσω. Αλλά και στο κλική που πήγα. Ωραίο σαν και εμένα. Ο Ζωζίας του Δρακουμέλ λέει, εγώ δεν είμαι από τους ωραίους. Πες μου ρε φίλε, στο Θεό σου, ένα ωραίο, άντε άντρα ωραίο μπορεί να βρει στο Κιλκής, γυναίκα ωραία στο Κιλκής υπάρχει ρε φίλε. Αυτό σου λέει, τα καλύτερα κομμενάκια στο Κιλκής είναι. Ποια κομμενάκια στο Κιλκής ρε φίλε, τι, φοιτήτρες είναι. Πάμε στρελάνεις ρε φίλε. Μην αναφέρω ονόματα, θα γίνουμε ρεζίλοι. Τέλος πάντων, εσύ ξέρεις. Λοιπόν, άκου τώρα. Ναι. Μετά αυτό που, που έλεγε ο Κόκκινος για να δούμε τελικό κυπέλλου και τα λοιπά και... Άντε εδώ το ξενέρο τον κόκκινο τώρα. Πάμε δούμε τελικό κυπέλλου τώρα με την Τρίπολη τώρα. Άσε με τώρα. Άντε.
Είναι σαν μαρχιλίγη γι' αυτό, κατάλαβες. Τι δηλαδή, λαμία τώρα πάω σε τελικό κυπέλλου. Άσε με κανένα. Ο Αστέρας Τρίπολης δεν μπορεί να κοιτάξει τη Champions League. Τον Τζιλιανίδη, τον Φλόρο να δω τώρα. Και τον άλλο τον τρελό, τον Καλτσάνα, πούμε. Δεν γουστάρω, ρε φίλε. Το Μανιά, παροχημένο γέρο. Βασίρει τα πόδια του τώρα. Τι να δω τώρα. Να δω το Χάβο με τον Πάπη Μιχαηλίδη στον πάγκο. Καλησπέρα, έχω πάθει σύσφυξη. Δεν γουστάρω, ρε φίλε. Καλησπέρα, έχω πάθει σύσφυξη αδένα κάτω κοιλίας. Είστε για τα σίδερα. Άκου εκεί, σαν τον Ντεμπεγλέρα. Όταν ο Φαλακρούς είναι φορτωμένος, είναι όλα τα λεφτά. Ο Ντεμπεγλέρα. Ναι. Καλησπέρα, κύριε Κόκκινε και κύριε Ραπτόπουλε, στην πιο ερωτική πόλη. Είναι, ρε. Έπιασε και Μάρτιος, ρε. Δηλαδή στον κόκκινο ντύσιμο, σαν πόλτε ραπτό, ρε φίλε. Κοίταξε να πούμε ντύσιμο, κοίταξε φόρμα με άνορα από πάνω. Παπούτσι τρία κατοστάρια, η κάλτσα διά. Η κάλτσα του κόκκινου κάνει όσο το φανάρι από το αυτοκίνητό του, ρε φίλε. Σε παρακαλώ, βρες του ένα φίλο, βρες του μια παλιά εφημερίδα από τα σπορ του Βορρά και εγώ. Το αυτοκίνητό και το αυτοκίνητό μαζί. Ο άνθρωπος είναι ανώμαλος, φίλε. Η μπλούζα του είναι πιο ακριβή από τα μάξι του. Τι είναι η μπλούζα αυτή, ξέρεις? Ξέρω εγώ τι είναι. Έχεις μια ίδια κι εσύ. Πού την έχω? Μα σε έκανε δώρο ο Στέλιος ο Κυραψίας από το γιο του που έχει τα άλλα. Τι όπως σου κάνει αυτή η μπλούζα. Δεν τα λάβα. Αφοράνε μόνο οι τζόκεοι, οι πεις των αλόγων των αγώνων. Ξέρω πόσο κοστίζει μία. Μην το πεις στον αέρα, θα σε ξεκλώσω την. Α, εγώ κοίταξε, δεν τα παίζω. Γι' αυτό φορά αυτό πάνω, μην την πάρουν χαμπάρι. Δεν ασχολούμαι εγώ με αυτά, μην νομίζεις. Στην ομιλία σας. Ναι. Είχατε τι είχατε να πείτε. Ναι, κύριε, συγγνώμη που διακόψαμε εκεί στα γραφεία. Κύριε Ζόγαλο, κύριε Ραπτόπουλε, θα πάρω και εσάς μαζί εκεί στο μαγαζί του Μάρκου του Ζάβαλε, αφού τα κερνάει ο αγαπητός σας φίλος που χάσατε το στοίχημα. Εσείς, κύριε Κόκκινε μου, την επόμενη φορά όταν θα βάλετε μουσική της δεκαετίας του 80, να πείτε και για εκείνες τις μανάδες που κλαίγανε όταν τα παιδιά τις φεύγανε στο εξωτερικό. Και κάποιοι περνούσαν πολύ καλά με τις παχές αγελάδες στη δεκαετία του 80. Δεν μου λέτε, κύριε Ραπτόπουλε. Μάλιστα. Δεν μου λέτε για το φίλο σας τον προπονητή που κρύφτηκε στο Πορ Μπαγκάζ. Έχετε να πείτε κάτι, να δηλώσετε κάτι. Για τον κύριο Δόλη. Που έπαιξε με καταβασμένα τα χέρια την Κυριακή. Τρία στόπερ έβαλε για να πιάσει ένα φόρ. Δεν άσε, του έχω μαζεμένα, άστο. Είναι δυνατόν. Τρία στόπερ να πιάσω ένα φόρ. Με 36 φόρνα ο Βαν Μπάστερ, δεν βάζω τρία στόπερ να τον πιάσω. Ποιο δηλαδή φόρνα. Και αυτός εντολές. Ο Θωμάς ο Μαύρος 25 χρονών, ποιο θέλει. Δεν μου λέτε, κύριε Ραπτόπουλε, εντολές άνω δεν εκτελούσε και αυτό. Για εκείνο εκεί το περιβόητο μάτς του Ολισαντέμπε με το Γουλοπούλι. Η Παναγιά πάλι βοήθησε και σε αυτό το μάτς. Τι γίνεται. Η Παναγιά ισχύει. Δεν μιλάτε άσχημα για την Παναγιά. Όχι, για τους προπονητές που και κάτι ακόμα, κύριε Ραπτόπουλε μου, και να κλείσω με αυτό. Μετά το σεισμό του 1978 στη Θεσσαλονίκη, 5 μέρες αργότερα, θαυμάσαμε τη μεγάλη Αργεντινή με τον αριστερό στις ιδέες του προπονητή, τον Λουίς Μενότη. Κέρδισε 3-1 την Ολλανδία, ναι. Όχι, αγαπητέ μου, 6-0 το Περού. Την καληνύχτα μου. Αυτό ήτανε ο Όφη με τον Αιγινιακό, το 6-0, τους μπήκε η ιδέα, να πούμε. Τους μπήκε η ιδέα, Γρηγόρη. Ας τα κινητά, λέει, Γρηγόρη. Μήνυμα από τον Γιώργο Μάντζιο. Τι ο Γιώργαρας. Η Φέη Σκορδά, ναι. Από το Κιλκίς είναι αυτό που λέω. Τι είναι? Από το Κιλκίς. Θα το απαντήσω εγώ του Γιώργου του Μάντζιου. Η Φέη Σκορδά, η μάνα της όμως, δεν είναι πόντι από το Κιλκίς. Είναι βλάχα. Από τη Ξάνθηκα από εκεί πέρα. Ψιλοπόδαρη και ωραία γυναίκα. Ο παπάς της είναι πόντιος. Άμα ήταν και η μάνα της πόντια η Φέη Σκορδά, θα ήταν σε κανένα εστιατόριο, σε καμιά κουζίνα και θα έπλαινε να πούμε σαλάμια. Επόμενο. Άντε τώρα. Κανένας. Πάμε διάλειμμα. Άντε τώρα. Ο Γιάννης Σαμάτζος, φίλος μας είναι. Άσε να παίξω το μουλμπανδί.
Λοιπόν, πάρια με την σκιά της Παλοδήμος για να μην φωνάζετε εσείς που είσαστε στην αμονή και έχετε δίκιο βέβαια. Λοιπόν, Μετρόπολης ακούτε, με χορηγό την σκιά της Παλοδήμος στο 7ο χιλιόμετρο της Θεσσαλονίκης και Αθηνών. Εκεί όπου μπορείτε να βρείτε το αυτοκίνητο των ονείρων σας, είτε Skoda, είτε Hyundai, είτε Kia, με εγγύηση κατώτερης τιμής. Με τα περισσότερα αυτοκίνητα τιμοπαράδοτα και με πάρα πολλές εκπλήξεις μόνο στην σκιά της Παλοδήμος στο 7ο χιλιόμετρο της Θεσσαλονίκης Αθηνών με τηλέφωνο το 2310 596 596. Πάμε στον κόσμο. Έλα φίλε. Έλα φίλε. Έλα φίλε, πάμε επόμενο, φύγαμε, ναι. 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 Ραπ. Ναι. Τι μου στείλες Βασίλη για τον Καστοριανό. Τι διαμάντι μου στείλες Βασίλη. Ναι. Τέσσερις μέρες έχει πει 900 φορές Μελισανίδης, Μελισανίδης. Τα ίδια και τα ίδια. Εάν πάρει τις κασέτες Πέμπτη, Παρασκευή, Δευτέρα, Τρίτη, λέει τα ίδια πράγματα. Δεν αλλάζει τίποτα. Πάρε όλες τις κασέτες. Τον έχω γραφίσει. Τον έχω γραφίσει. Τα ίδια πράγματα. Μελισανίδη, μ' ακούς. Μελισανίδη, μ' ακούς. Ε, Μελισανίδη, μ' ακούς. Ναι. Γλέντισε έτσι, Μελισανίδη. Τι μου στείλες, Βασίλη. Καλό παιδί είναι, παιδιά. Καλό παιδί είναι, το ξέρω, δεν καλό παιδί. Α, δοτικός, τίμιος, εργατικός. Το τώρα, ξέρω. Οπαδικά, αλλά είναι από τα καλά παιδιά. Κοντοχωριανοί είμαστε. Ναι, είναι από τα καλά παιδιά, να ξέρεις. Είμαστε κοντοχωριανοί, ραπ. Άμα βλέπεις εργατικό, ανοιχτό χέρι, να μην μετράει το ευρώ, αυτό δοτικό, στην παρέα, φολακλά, δεν ναι, τους φοβάμαι. Αλλά τα ίδια και τα ίδια. Δεν φοβάμαι αυτούς. Εγώ φοβάμαι τους μουλοχτούς. Κωστή, ναι, αυτούς τους μουλοχτούς. Θέλω μαζί φοβάμαι. Σου να κάνω. Ναι. Θέλω να παλέψω μαζί σου. Με μένα. Ναι. Τι καρπόζηλος είσαι. Όχι, μισό λεπτό. Θέλω να βάλω με το κεντρικό το δάχτυλο όπως θα το γυρίσει. Α, με τα, στα δάχτυλα είμαι πατάτας. Άμα θες δάχτυλο, εγώ είμαι καλός από το αραγκόνα και απάνω. Πολύ καλός. Εγώ είμαι 63. Άκου εδώ. Τα δάχτυλα, πιο δυνατά δάχτυλα σε άντρα, τα έχω δει στον Κλαδά. Λοιπόν. Εδώ, ο Κλαδάς ο Αντώνης, που έχει το κηλικείο, ο παλιός πρόεδρος της Θήρας 4, δεν έχω δει άνθρωπο με τόσο δυνατά δάχτυλα. Δεν σου λέω για χέρια. Ραπ. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα, φίλε. Σα κουμπάει με το δάχτυλο και σου έρχεται μόπτιση, να πούμε. Μιλάμε για τέτοιο πράγμα. Ναι. Λοιπόν, να σου πω ποια είναι η δουλειά. Εγώ στα δάχτυλα είμαι πατάτας. Ποια είναι η δουλειά μου, να σου πω. Ναι. Εγώ έχω 2.000 πρόβατα και αρμεύω. Πού να σε κάνω εγώ με το δάχτυλο, αρφή, με τα δάχτυλα. Εγώ πιάνω το pilot, το πιάνω με το ένα χέρι με το άλλο, μέχρι λοιπόν, το pilot. Αδερφέ. Τι λες. Ναι. Θα βάλω εγώ το δάχτυλο το δικό μου. Να με τα πρόβατα. Με σπάσει τα δάχτυλα. Να σου πω τι μου θυμίζει. Το Πάσχα ήμουνα με τον κολλητό μου. Το Πάσχα που μας πέρασε. Πού? Στη Γαλλικράτεια. Μπράβο. Και πετύχαμε έναν βοσκό. Την ημέρα του Πάσχα. Ναι. Και μας έλεγε για τον Κούγια. Και λέει, είναι τυχερός, λέει, που δεν την έπεσε εκείνη τη μέρα. Γιατί είχα αρμίξει κιόλας, λέει, και τα δάχτυλα. Θα το μνήξει. Και τα χέρια μου ήταν λιτανάλιες. Θα το μνήξει. Είχα αρμίξει κιόλας, λέει. Όποιος κάνει τέτοιες δουλειές. Θέλω να βγει ο Φυρός. Ο Φυρός. Όταν ήταν παιδί. Στον Εύωσμο, ήταν χωριό ο Εύωσμος. Το ξέρω. Αν με έκανε πρόβατα και τέτοια και κάνει δύο προπονήσεις την ημέρα και άρμεγε και τα αυτά. Το χρέο, το ξέρω. Ξέρεις τι δύναμη είχε ο Φυρός τότε. Τα πιο πολλά πρόβατα είχε ο Χατζευρέτας. Ξέρεις τι κτίνος ήτανε. Εγώ από το Χατζευρέτα αγόρασα 600 πρόβατα. Δεν τσακωθεί. Χατζευρέτα τον Νικό. Ναι. Βεβαίως. Εξαιρετικό παιδί και χαρακτήρας. Δεν μαλώνουμε με τέτοια βόδια σαν και εσάς. Εσείς. Εξαιρετικό παιδί και χαρακτήρας. Δεν τσακώνομαι μαζί σου. Φύγε. Επόμενη γραμμή. Φαρμέχεται αυτά σε δώσει μια. Πάντως, αυτούς με τα δάχτυλα, τα δυνατά τους άντρες, πολύ τους ζηλεύω. Εγώ με πατάτα στα δάχτυλα. Μεγάλη πατάτα. Στο χέρι είμαι δυνατός απάνω. Όμοι και τέτοια. Έλα, φίλε, ναι. Και δεν υπάρχει άσκηση να τα κάνεις, να τα δυναμώσεις. Έψαχνα πιτσιρικάς κάτι αυτά. Όχι, κάνε κάμψεις με τα δάχτυλα. Δεν δυναμώναν. Από τον αγώνα και απάνω είμαι πολύ καλός. Για την ηλικία μου. Έλα φίλε, ναι. Έλα φίλε. Έλα, πάμε. Καλησπέρα. Έλα φίλε, ναι. Μ' ακούτε. Πολύ καθαρά. Ναι, μ' ακούτε. Πολύ καθαρά, πείτε μας. Α, ωραία. Λοιπόν, για τον παπιχουκινικό θέλω να πω πρώτα κάτι. Να πεις ό,τι θες. Αφού αλλάζει κάθε μέρα ομάδα, ας αλλάξει και γίνει αυτό που έτρωγε ξύλο για να γίνει από μικρός και δεν έγινε. Ας γίνει τώρα, μωρέ, αφού έτσι καλώς πολύ στο κλείψιμο το έχει ρίξει.
Λοιπόν, αυτό. Για τον άλλο, θέλω να πω το εξής. Δεν μου λες, Ραπτόπουλε, λίγο τη μνήμη σου. Ναι. Μαζί τη χρονιά που έπεσε, που ήταν να πέσει ο ΠΑΟΚ και τον βοήθησε η Καλαμαριά. Ο ΠΑΟΚ θα έπεφτε κατηγορία με 5 νίκες, 5 ήττες σε 5 παιχνίδια με τον Σάντος. Τον έσωσε ο Σταυρίδης με εντολή Γκαγκάτση Βασίλη. Λοιπόν, και ήταν η χρονιά 2007. Ναι. Όχι, όχι. Εγώ λέω για εκείνη τη χρονιά με την Καλαμαριά. Ποια χρονιά ήταν, βοήθησε με. Κάπου νομίζω στο 97-98. Όχι, πολύ πίσω πήγες. Ναι, νομίζω ότι ήταν εκεί. Πολύ πίσω λοιπόν, πήγες. Όχι. Πολύ πίσω πήγες, μπερδεύτηκες. Χάνεις. Όχι. Σαν τον Αλέβα το χάνεις τα χρόνια. Όχι, μπερδεύει τις εποχές. Ναι. Δεν μπερδεύουμε. Ναι. Ήταν αυτό με την Καλαμαριά λέμε, έτσι. Λέμε για το ίδιο πράγμα. 2005 ήταν αυτό με την Καλαμαριά. Ήταν 2005. Ναι, τα έχεις μπερδεύσει τα χρόνια, ναι. Νομίζω ότι ήταν λίγο πιο παλιά. Όχι, δεν τότε ήταν. Όταν, ωραία, ας μην κολλήσουμε στη χρονιά. Ναι. Εκείνη τη χρονιά λοιπόν, όταν ο ΠΑΟΚ πήρε το παιχνίδι από την Καλαμαριά και σώθηκε, ναι, που λένε οι ΠΑΟΞίδες, ήταν στην, ακριβώς στη ζώνη του υποβασμού. Πήρε το παιχνίδι, πήγε 10ος και σώθηκε. Ναι. Το αμέσως ναι, προηγούμενο παιχνίδι από την Καλαμαριά, θυμάσαι ποιο ήτανε. Άρης Καλαμαριά. Άρης Καλαμαριά, όχι. Του ΠΑΟΚ το παιχνίδι. Δεν θυμάμαι. Ήτανε μέσα στη Νέα Φιλαδέλφια. Γι' αυτό, επειδή ήταν η Φιλαδέλφια, γι' αυτό σου λέω ότι πριν ήταν 97-98. Και είχε κερδίσει ο ΠΑΟΚ 1-2. Κατάλαβες. Όταν κέρδισε εκείνο το παιχνίδι λοιπόν, ο ΠΑΟΚ ήταν κάτω από τη ζώνη του υποβιβασμού, ήταν πρώτο-τελευταίος. Με εκείνο το παιχνίδι πέρασε πάνω από τη ζώνη του υποβιβασμού και μετά πήρε και το παιχνίδι από την Καλαμαριά και σώθηκε. Αυτό για να το θυμούνται κάτι αγνώμονες. Και άμα θέλεις ψάξου λίγο αυτό που σου λέω για να το δεις. Ωραία. Ένα παιχνίδι πριν την Καλαμαριά, το παιχνίδι που πήρε με την Καλαμαριά ήταν με την ΑΕΚ και το κέρδισε 1-2. Ο τελειωμένος ο ΠΑΟΚ κέρδισε με την ΑΕΚ. Και αυτό τον παππού να βούμε που είχε κλείσει ραντεβού με το Χάρο να βούμε και δεν ήρθε ο Χάρος στο ραντεβού. Να του πω κάτι λοιπόν. Εξάρα δεν έριξε ποτέ εμένα ο ΠΑΟΚ. Εντάξει. Ούτε τεσσάρα μέσα στην έδρα μου. Ούτε διακόπηκε ποτέ παιχνίδι μέσα στην έδρα μου γιατί μας ξεφτέλιζε η άλλη ομάδα. Έτσι για να ξέρει ποιος είναι εγκόμενα. Κατάλαβες. Κατανοητό φίλε. Το 92 λοιπόν. 1-3 μέσα στην Τούμπα, στο 64 διακοπή. Μπήκανε μέσα οι φιλάθλοι. Δεν άρεσαν αυτό που έβλεπαν. Παρόλο που χειροκροτήσω όλο το γήπεδο τον Οκόνσκι. Η τεσσάρα του Ριβάλτο, η εξάρα το 2004. Να τα θυμόμαστε αυτά. Έτσι, για να ξέρουμε ποιες είναι οι δυνατότητες. Έγινε. Τα λέμε. Επόμενος κύριος. Τι έγινε ρε Τερβισόπεδα. Όπα. Καλώς τον. Καρλίτο, τι έγινε ρε Κωστή. Πού σε ρετάσω. Ξυπνήσανε τα αίματα, ξέρω εγώ, είχα να πάρω τόσο καιρό τηλέφωνο. Μόνο στα κινητά μας θέλεις και καμιά ιστορία. Τι να κάνω ρε Κωστή. Τι έγινε εκεί η Μελισσανίδη. Μελισσανίδη. Καστοριανέ, τον έφαγε τον παπά με ανάποδο πυρούνι. Τι λέει. Με ανάποδο πυρούνι. Τι λέει από πίσω η σφραγίδα. Ιδιοκτησία Ιωάννη Μελισσανίδη, ΑΕ. Πάει και η ΑΕ, έκλεισε χθες. Πέρσι έκλεισε Μελισσανίδη, σε δανεικό κήπεδο θα παίζεις. Θα πληρώνεις το ελληνικό κράτος, θα πληρώσετε τα 450 εκατομμύρια που φάγατε από τον ελληνικό λαό, ρε, δεν τρέπεστε λίγο. Αλλά δεν μας είπες, εσείς που δεν είστε μάγες του πληκτρολογίου, που ποστάρετε τη Φόφη και το Πασόκ, άκου να δεις τώρα. Δεν μας είπες όμως, πού μας θέλεις, στον ημιτελικό ή στον τελικό. Εγώ στον ημιτελικό θα σε ξεσκίσω πρόπερση. Άσε να πάμε τον Μποκολόκο και τον Ζαέρι, άλλη μια εμπειρία στη ζωή μας πριν φύγουμε από τον κόσμο, ρε. Πάμε να δούμε άλλο ένα τελικό μωρέ. Πάρε τον Μπόκο Λόκο εκεί πέρα στο πίσω κάθισμα. Τα δυο μας. Αραχτή. Θα πάρει και το διαμαντή όμως. Να είναι και ο Ζαΐρης οδηγός. Πω πω ρε φίλα, ψάχνουμε βενζινάδικο πάλι. Ο διαμαντής είναι οδηγός και ο Ραπτόπουλο με τον Μπόκο Λόκο στο πίσω κάθισμα. Όχι ρε φίλε. Γάμο βλέπω. Όχι ρε φίλε. Το βλέπω το κτηνίατρο που κάνει σκηνή. Λες ότι κάνει και μια σκηνή για τον Μπόκο Λόκο. Κωστή. Μια και είπε για το φιλαράκι μου τον Κλαβά. Ο Κλαδάς πραγματικά είναι πάρα πολύ δυνατό παιδί για τα χέρια που είπες. Τα χέρια του Κλαδά, φίλε. Όποιον πιάσει από το κρανίο θα το σπάσει. Τα χέρια του Κλαδά. Είναι σαν πένσες. Κάνεις λάθος. Τι πράγμα είναι αυτό, ρε φίλε. Πολύ πράγμα. Κάνεις λάθος. Τι λάθος κάνεις. Έχει πιάσει το δικό μου και εγώ του είχα πάθει κράμπα στα δάχτυλα. Λοιπόν, κάτσε να πω τώρα και στον οδηγό. Έχουμε και τον οδηγό. Ναι. Να μην χάσουμε το κελεπούρι. Ναι.
Πες στον οδηγέ το Μπαρμπασάβα. Ναι. Μπαρμπασάβα, 5 εκατομμύρια, τι θα τους κάνεις? Φέρ' τους εδώ, πες τώρα καλύτερα να σε κάνουν τίποτα βεντούζες. Για τα... πώς τα λένε αυτά ρε Κωστή, ο Βέγκος που έκανε με το ινόπνευμα και τα... Τι βεντούζες ρε. Βεντούζες, δεν αυτά. Τι βεντούζες λες ρε. 5 εκατομμύρια βεντούζες να τον κάνει το Μπαρμπασάβα. Κοίταξε. Ναι. Έκανα και ένα γκάλουπ εχθές. Τι πιστεύετε ότι η θύρα 7 είναι απέναντι στο Μαρινάκι? Το 65% δεν ήταν άπλας ποτέ. Το 65% ψήφισαν. Έχουν χρήμα, φαινόταν ότι έχουν χρήμα. Πού έχω σε λεφτά? Το 65% λέει, καλά, είπα η ανακοίνωση της θύρας 7, ναι, για τους παίκτες του Ολυμπιακού και τον προπονητή του Ολυμπιακού. Δεν αναφέρει πουθενά διοίκηση. Γιατί πιστεύετε αυτό? Και γράφουν. 65% τα παίρνουν. Δεν υιοθετώ. Είναι του λαού αυτό. Ναι, φυσικά. 25% φοβούνται τη διάδοχο κατάσταση. Και πολύ, ένα 7%, 8% δεν θυμάμαι πόσο ήταν, ότι είναι ευχαριστημένοι. Μάλιστα. Επίσης, Τάσο, κάναμε ερώτηση. Ποια ομάδα πιστεύετε ότι έχει κάνει τις καλύτερες μεταγραφές Ιανουαρίου? Μακράν ο Άρης πρώτος. 54%, 46% ο ΠΑΟΚ πίσω ακολουθεί. Οι ομάδες των Αθηνών έχουν πάρει την οικοτήρη του κόκκινου. Τίποτα. 2%, 0,5%, 1%. Κάναμε κι άλλα ωραία κολπάκια, αλλά ο Κιμπόκο με τον Αλέξανδρο είναι όλα τα λεφτά. Πάμε επόμενη γραμμή. Να σε καλά, Τάσο. Έλα, φίλε. Καλησπέρα. Καλώς τον. ΑΕΚΤΗΣ, ναι, από Θεσσαλονίκη. Ωραίος. Βαγγέλης λέγομαι. Ναι, Βαγγέλη. Φέρνω πρώτη φορά στην εκπομπή. Για πες τι βλέπεις. Καταρχάς θέλω να ρωτήσω τι κάνετε, πως είστε όλα καλά? Αφού είμαστε ακόμα όρθιοι και δεν είμαστε κανένα χέπα μέσα ξαπλωμένοι, καλά είμαστε. Μπράβο ρε Ραπτόπουλε. Όσο λοιπόν, πάει, όσο αντέξουμε. Μπράβο. Καταρχάς έχω να πω ότι η ομάδα φέτος δεν τραβάει καθόλου. Και αυτό φαίνεται. Μπορείς να το ερμηνεύσεις με επιχείρημα το λόγο. Εγώ έχω βγάλει πολλούς λόγους για την ΑΕΚ φέτος. Φυσικά. Λοιπόν, καταρχάς δεν κράτησε τον βασικό κορμό, τον περσινό. Δεν έκανε καν προσπάθεια, νομίζω, να τον κρατήσει. Ναι. Δεύτερο, πήρε τα λεφτά του Champions League, δεν μπήκαν πουθενά. Αυτό, αυτό το πράγμα, ναι, σε ερώτημα στη Μαρμίτα χθες, ποιος πιστεύετε ότι είναι ο πιο τσιγκουναράς μεγαλομέτωχος στην Ελλάδα, βγήκε ο κύριος Μελισσανίδης με 75%. Εντάξει. Ο κύριος Μαρινάκης πήρε το 25%. Άλλος δεν υπάρχει. Γνωστό. Δεν πήρα τώρα να ερμηνεύσω όλα τα κακά της ομάδας. Η ομάδα φάνηκε, δεν έγιναν μεταγραφές, το ένα το άλλο δεν έγινε. Κάνω μια σύγκριση. Κοίταξε, η ΑΕΚ, η ΑΕΚ, ναι, τεντώθηκε σαν ομάδα, ναι, βιολογικά πέρσι. Πέρσι και φέτος την φούλαρε πολύ ο Γουζουνίδης με ένα πολύ αισιόδοξο για τα δεδομένα της ΑΕΚ 4-4-2 με εξτρέμ τα δυο δεκάρια. Τη σακάτεψε την ΑΕΚ. Κάποια στιγμή άφησε πίσω του συντρίμια τα οποία παρέλαβε ο Χιμένεθ. Ο Χιμένεθ μέχρι το τέλος της χρονιάς από μένα κριτική δεν θα δεχθεί. Συμφωνώ. Θα δεχθεί. Συμφωνώ, ρε παιδί μου, ότι ας πούμε έπρεπε να βάλει τον Αλμπάνι σαν τρίτο, σαν μπακχαφ, όχι τον Μπακασέτα. Ο Σβάρντας τρίτο στόπερ είναι... με το στρατηγάκι μαζί και το Τζουβελέκη Κυρμελίδου. Ποιος Βάρνας τώρα. Δηλαδή το Χιμένεθ πρέπει να είμαστε τουλάχιστον, αν σεβόμαστε τη δουλειά μας, πολύ επίοικης. Συμφωνώ, συμφωνώ. Και δεν έγινε και σωστή προετοιμασία. Έγινε, εντάξει, πολλοί παράγοντες. Μία τέτοια θελαντά, πώς να το πω τώρα... αργά το περσινό πρωτάθλημα, ναι, είναι και το φετινό ουσιαστικά. Βλέπουμε έναν ΠΑΟΚ, ο περσινός ΠΑΟΚ είναι, ας το πούμε μέσα σε εισαγωγικά, ο φετινός Ολυμπιακός. Ναι. Παίζει καλό ποδόσφαιρο, δεν αποδίδει σε ορισμένες συνήθειες. Και σημεία είναι ο φετινός ΠΑΟΚ, ο οποίος φετινός ΠΑΟΚ πάλι εισαγωγικά, γιατί πέρυσι εκεί είχε το ένα, είχε το άλλο. Το πλατιάζα εξή, φύγε, επόμενη γραμμή, το πλατιάζες. Βγήκε στην Εθνική Οδό με 90 χιλιόμετρα την ώρα. Πάμε, έλα! Παλικάρια. Το Γρηγόρη δώσε είμαι λίγο. Πάρτε, έλα. Γρηγόρη, με είπανε φίλοι μου χθες το απόγευμα που μιλήσαμε, δεν άκουσα, εγώ το είχα κλείσει. Με είπες γεια σου ρε Λευτέρη Φιλοσκοπιανέ. Γεια σου Λευτέρη που πας στους φιλοσκοπιανούς.
Ρε φίλε, εγώ τους Σκοπιανούς τους γαμάω. Τώρα είσαι και φταίς. Εγώ δεν σε έβρισα σένα. Ρε παιδιά, αφού έχουμε μια παρέα. Και είναι και μεγάλο λαϊκατζής. Φαντάζομαι να μην ήταν. Είπαμε, είσαι άξεστος και εμείς είμαστε άξεστοι, αλλά κρατάμε ένα επίπεδο. Ακούν γυναίκες, παιδιά, στον δρόμο. Ζητούμε συγγνώμη από τις κυρίες που ακούσαν αυτή την κακή βρισιά, τον κόψαμε. Αμέσως ο ηχολήπτης ήταν βολίδα. Ζητούμε συγγνώμη, οι κακές λέξεις δεν πρέπει τα παιδιά να τις ακούνε και να τις λένε. Έτσι δεν είναι, Γρηγόρη? Θα είμαστε σωστοί απέναντι στα παιδιά. Εγώ, εδώ και κάνα εξάμηνο, το ότι μας ακούνε 10 χρονών παιδιά, 9 και 11 και 12, έχω πάρει ευθύνη επάνω μου. Δηλαδή προσέχω. Θα μου πεις, πετάω καμιά βρισιά πάλι στο ίντερνετ. Πρέπει να συμμαζευτώ, γιατί μας ακούν παιδιά 10, 11 χρονών, 12. Τις κόρες μου, συμμαθητές 14. Έχουμε ευθύνη. Και προσέξτε, κερατάδες, μη βρίζετε τέτοια ώρα. Πάμε επόμενη γραμμή, ναι. Χαίρετε. Χαίρετε, κύριε. Γεια σας, κύριε Ραυτόπουλε. Καλώς τον. Πώς είστε? Σε καλή φόρμα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, να ξεκινήσω να πω να χαίρεσαι την κόρη σας. Α, ευχαριστώ πολύ. Για χτες να έχουμε μία μέρα στην διαφορά. Στην μπουτίκ πάει τώρα να αγοράσει ρούχα. Μα τι μικρόβια την κολλήσαν την καημένη την κόρη μου, την κάναν ΠΑΟΚ. Τώρα στην μπουτίκ πάει να πάρει ρούχα. Και ακριβάει. Κωστή. Το μικρόβιο του ΠΑΟΚ κολλέται όταν γεννιέστε. Δεν είναι χθεσινό. Έτσι. Λοιπόν, προσθέτω. Καταρχήν, παίρνω από Σέρες. Χωριό πες μου. Όχι από Σέρες. Από Νέα Ζύγνη. Απ' τα Σέρας θα λέω. Όχι ρε. Απ' τα Σέρας. Απ' τη Ζηλιάχοβα παίρνω. Γρηγόρη. Απ' τη Ζηλιάχοβα παίρνω. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, να σας πω την αλήθεια, δεν άκουσα τι λέγατε την αρχή της εκπομπής σας. Αλλά εντάξει, θέλω να πω ότι είμαστε καλά σαν ΠΑΟΚ. Είμαστε έτοιμοι οι πρωταθλητές. Από εκεί και πέρα, ο Κωστής δεν ξέρω τι άποψη έχει γι' αυτό. Κοίτανε φίλε, δεν ξέρω τι να πω. Παίρνεις πρωτάθλημα, σεβάστηκε ο μεγαλομέτωχός σου το Γενάρη, ναι. το κούμποσε και με καλούς παικταράδες, όπως και ο Άρης βέβαια και ο ΠΑΟΚ, έκανε πολύ καλές μεταγραφές. Η Θεσσαλονίκη τον Ιανουάριο, για πρώτη φορά μετά από χρόνια, είναι πρωταθλήτρια των μεταγραφών, με καλές μεταγραφές. Καλή μπάλα. Από τη στιγμή που ο Πρίγιοβιτς έφυγε και μονιμοποιήθηκε ο Μπίσεσβαρ σαν δεκάρι, καλή μπάλα με τον Ζαμπά στις αντεπιθέσεις και στις κούρσες, καλύτερη μπάλα με τον Ολιβέρα θα δούμε στα χαφ, ο οποίος έχω κάποιες ενστάσεις, τις οποίες τις έχω πει στον Νίκο τον Κουλιανό και τα λοιπά, έχουμε ψηλοδιαφωνήσει, αλλά σίγουρα καλύτερη μπάλα. Και όσο είναι φρέσκος ο Βιερίνια με τον Μάτος, του χρόνου τώρα, στα 34 αυτοί οι δύο θα πρέπει να παίρνουν ανάσες, τα ποδαράκια στο μαξιλάρι ψηλά. Η Βάσο να τρίβει τα πόδια, Κωστή, η Μάτος η γυναίκα να τρίβει τα πόδια, τους κρατήσει μάλλον ένα χρόνο, Κωστή, γιατί, άκου λίγο, σε ρέω, ναι, σε ποιότητα Βιερίνια και Μάτος, ναι, μαζί δυο μπακ τέτοια, δύσκολα βρίσκει μια ομάδα. Κακά τα ψέματα. Και καλό δεξί μπακ ποιοτικό, και καλό αριστερό μπακ ποιοτικό, που να είναι οι εξτρέμ της ομάδος, να μαρκάρουν, να πασάρουν, να κλείνουν προς τα μέσα, δεν μπορεί να βρει. Είναι λαχείο πρωτοχρονιάτικο να έχεις δύο καλά μπακ σε αυτά τα επίπεδα. Επειδή σε ακούω κάθε πρωί με μαζί με τον κουμπάρο σου τον Νίκο, ναι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, οι μεταγραφές του ΠΑΟΚ, αυτή τη στιγμή που γίναν το Γενάρη, πιστεύεις ότι αν μείνουν αυτές οι μεταγραφές και κάποιες που, παράδειγμα ο Ολιβέιρα, εάν τον αγοράσει από την Πόρτο, πιστεύεις ότι του χρόνου θα έχουμε κάποιον αντίπαλο ή θα το πάρουμε το πρωτάθλημα? Πρέπει να πάρεις ένα δεξί μπακ. Να ξεκουράζει το Μάτος. Ναι. Πρέπει να πάρεις για μένα ένα πολύ καλό οχτάρο δέκαρο, να πουλήσεις τον Μπέλκα να πάει στην ευχή της Παναγίας να παίξει σε μια ομάδα το παιδί που θα παίξει δεύτερο center for, να του πάρεις το χαφ από πάνω του. Δεν είσαι χαφ Μπέλκα, είσαι πολύ καλός δεύτερος for. Το παιδί πρέπει να το μιλήσετε και ο μάνατζερ του ποιος είναι, να βρει μια ομάδα 4-4-2, 3-5-2. Θα σου δύο με τον πιο χώρο. Θα σου τη φέρουν μέσα άλλοι. Δεν είναι. Μακριά από την περιοχή δεν είσαι. Δεν έχει θέση αυτή τη στιγμή στην ομάδα. Τελείωσε. Συμφωνείς? Να σου πω κάτι. Μην πέφτουμε όλοι στην ίδια παγίδα. Ένας ποδοσφαιριστής, ο οποίος έχει δείξει τα διαπιστευτήριά του. Και είναι ένας ποδοσφαιριστής που έχει δώσει τα διαπιστευτήριά του. Πολύ ωραία. Και είναι σε ντεφορμάρισμα. Είναι ντεφορμάρισμα. Είναι καλό να του δίνουμε μια πίστη. Όχι, ο Πέλκας δεν είναι ντεφορμέ. Ο Πέλκας του δίνουν ρόλο στον ΠΑΟ. Δεν είναι ντεφορμέ. Δεν είναι ντεφορμέ.
Ο Πέλκας του δίνουν ρόλο. Ρε φίλε, μιλάς πολύ ωραία. Μπορούμε να έχουμε διαφορετική γνώμη. Έχασε τη θέση του από κάποιον άλλον. Αυτό πιστεύω εγώ. Μα είναι πολύ βασικός λόγος. Γιατί κοίταξε, στον ΠΑΟΚ συνέβη κάτι το οποίο σε αντίθεση με πολλά πράγματα που δεν μας αρέσουν δείχνει ότι υπάρχει και δικαιοσύνη. Δηλαδή, πήρε ο Πασχαλάκης που ήρθε σαν ρεζέρβα θέση βασικού και αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να τον κουνήσει κανείς από τη θέση του. Λοιπόν, για τον Μπέλκα, για να μην μαλώνουμε με τον Μπέλκα, τον αγαπάμε τον Μπέλκα, τον συμπαθούμε τον Μπέλκα, αλλά ο Μπέλκας στοιχεία χαφ δεκαριού δεν έχει. Πρέπει να βρει μια ομάδα που να παίζει το 4-4-2 ή το 3-5-2. Όταν τη βρει αυτή την ομάδα ο Πέλκας του χρόνου σε οποιαδήποτε πρωτάθλημα, Βέλγιο, Τουρκία που θα είναι, θα είναι πολύ καλός. Γι' αυτό είναι καλό να μάθεις να πουλάς το πικ όταν τον θέλαν τότε με 15. Το πιν. Στο πικ της καριέρας του. Μας λένε πάνω, ναι. Για 15 εκατομμύρια στην Μπεσίκτας, η Γαλατά που το ζητούσανε. Καλό ήταν να τον πουλήσουν. Έτσι. Εντάξει. Καλά, τέλειο στη δική δεν γίνεται. Αυτό τίποτα. Είναι σχετικό. Σε καμιά δουλειά δεν τα πουλάνε τέλεια. Για τον ΠΑΟΚ που δεν έχει μάθει να πουλάει με 15 όμως. Εντάξει. Καλό θα είναι πάρουμε να ένα ακόμα. Ναι. Ένα τελευταίο. Άντερ και άσο τον Άρη. Εγώ είμαι. Εσύ είσαι φίλε, τελευταίος, ναι. Άντε για σένα τα έχω. Άκου να δεις ρε. Να ακούσει ή να δει. Να. Εσύ θα ακούσεις, αυτός θα γράψω καταλάβει. Γράψω να τον έχουμε. Ναι. Κοίτα να δεις. Όλα είναι ωραία και καλά ρε παιδιά, εγώ έχασα όλα τα γιώρες, εγώ είμαι τα σταυρουδάκια εκείνο. Α, που δεν δίνεις απόδειξη στα σταυρουδάκια, ναι. Κάτσε ρε, ηρέμησε, άκου να σου πω τώρα και να καταλάβεις τώρα. Δεν μπορώ να καταλάβω ρε, αντί να κοιτάξουμε να σώσουμε την Ελλάδα, εντάξει, ποδόσφαιρο, ποδόσφαιρο. Τον εαυτό μας να σώσουμε, ποια Ελλάδα, πάει η Ελλάδα, πέθανε. Η Ελλάδα στον τάφο είναι, τι να σώσουμε. Ελλάδα πέθανε από τους όχι. Συγγνώμη, από τα παιδιά που βγαίνουν και λένε κοιτάξτε και λίγο μπροστά ρε, δεν βλέπετε ότι πάμε για δούλια. Μπορείς εσύ να προσκυνάς και εγώ να προσκυνάω σαν προσωπικότητες. Εντάξει τώρα θα σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Ποια σταυρουδάκια πουλιώνται πιο πολύ, ποιου Αγίου πουλάς πιο πολύ, ποια είναι τα πιο αυτά τα εμπορικά. Τίποτα, το αγνό σταυρουδάκι που λέτε πιο φτηνό. Παΐσιο δεν πουλάς. Εξήγησέ του ότι αυτό το σταυρωτό το πλεχτό που έκανε ο Γέροντας, αυτό είναι το οποίο έχει τη μεγαλύτερη ζήτηση. Ο Γέροντας έκανε από ένα... Πουλάς του Παϊσίου για να οικονομήσεις. Τα πιο πολλά χρόνια. Τέλος πάντων, δεν είναι αυτό ρε παιδιά. Βρε οικονομάς από τον Παϊσίου ή τζάμπα τα λέμε. Μα δε, ο Γέροντας θα έκανε ο ίδιος. Εσύ όλο το χρήμα κοιτάς ρε. Κοίτα και λίγο την πατρίδα ρε. Η πατρίδα. Τίποτα, θα πάρω εγώ το αχλάδι που έτρωγε ο Παΐσιος και θα το πουλήσω σαν τον κάστανο διπλάσια τιμή. Ξέρω ότι είσαι παλιστής. Ήγε ρε, όλα χρήμα είναι. Φάλατε εκεί το κάστανο εκείνα, σαν χλαμάρα να πούμε. Όλες οι ημερομηνίες λάθος ή ψέματα. Η διακοπή στο 1-3 είναι το 95. Τα έξι μας τα έλαβαν ενώ στον ΠΑΟΚ ήταν ο Μπάγεβιτς, άρα 2002. Με το 1-2 στη Φιλαδέλφια ο ΠΑΟΚ βγήκε Ευρώπη. Δεν σώθηκε. Το 97 είναι. Σκόρε του Δευτέρου ο Βρίζας. Ας διαβάσουν καλύτερα site και όχι τα παδικά της μόνο. Και πες Δραπτόπλε. Εκείνο ήταν μιλημένο, το 1-2. Τη χρονιά του Σταυρίδη ο ΠΑΟΚ τερμάτισε ένατος μαζί με τον Ηρακλή με 35 βαθμούς. Ναι, εντάξει. Ότι κινδύνευε να πέσει κατηγορία 8 αγωνιστικές πριν δεν το λες. Άμα ο Σταυρίδης φύριζε 50-50, δεν τερμάτισε ένατος. Άιντε μπράβο. Σταυρίδης έφυγε μετά. Μια χαρά, διαιτητάρανε ο Σταυρίδης. Α, τι να κάνει. Βέβαια, αφού σε κέρασε του καφέ στο ξενοδοχείο. Μια χαρά είναι, μια χαρά. Και ο μπαμπάς του από τους καλύτερους συλλέκτες αντικών. Έχει κάτι αντίκες ο μπαμπάς του Σταυρίδη. Δεκαετία 50-60, φοβερό στην. Εγώ τον χαίρομαι. Καλή οικογένεια. Δεν το ξέρω. Πολύ καλή οικογένεια και η μάνα του και αυτός και τα λοιπά πήρε εντολή, παίξε πάω. Τι θα κάνει ρε φίλε, πεσχώρεις πάρα πολύ. Εγώ δεν το ξέρω, δεν έχω πει καλημέρα. Πολύ καλό παιδί, εγώ το έτσι από την μπάλα. Εγώ το για το εξής, γιατί ενώ του έσυρες 1002, έβγαλες τον οπαδό από μέσα σου, έκατσε. Τι έβγαλα? Έβγαλες τον οπαδό. Αυτό είναι προσβολή που μου λες. Ήταν, δεν πρέπει να σε προβάλλω καμιά φορά. Μου προβάλλεις, γιατί δεν προβάλλεις. Λοιπόν, και αυτός, παρά αυτά που του έσυρες, σε κέρασε τον καφέ. Τι, όχι. Και σου είπε πέντε πράγματα. Πήγαμε, φάγαμε, ήπιαμε. Ναι, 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 ναι. Μου είπε την αλήθεια. Εγώ λέει σαν ότι η εντολή ήταν αυτό. Ναι, αλλά και ο Άρης πίσω λέει, ψάξε να βρεις αν ήταν εντάξει. Ποια ήταν η τρύπα. Πίσω είχε τρύπα ο Άρης. Ποια ήταν η τρύπα. Άρα οι Αριανοί εκεί. Δεν μπορώ άλλα να πω. Μαρίνα Μπίκου για ειδήσει και αμέσω μετά το ημίχρονο. Γεια σας. Φτάνει.